Το θέατρο της Κυριακής, στο Τρίτο. Στην απόψινή μας εκπομπή θα ακούσουμε σε επανάληψη από το αρχείο της ελληνικής ραδιοφωνίας το έργο της Λίλιαν Χέλμαν, «Φθινοπορεινός κήπος». Η ηχογράφηση έγινε το 1964. Το θέατρο της Κυριακής. Στο θέατρο της Κυριακής μεταδίδεται σήμερα το έργο της Λίλιαν Χέλμαν, «Ο φθινοπορεινός κήπος». Λαμβάνουν μέρος με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες: Μαργαρίτα Λαμπρινού, Χρυνιό Παπά, Σταύρος Ξενίδης, Νότης Περιάλης, Λουίζα Ποδηματά, Θεοφάνης Χινάς, Αντιγόνη Βαλάκου, Βάσο Μεταξά, Ανδρέας Ζησιμάτος, Μαρία Μπονέλου, Μέρη Λαλοπούλου, Χρήστος Τσάγκας. Μετάφρασης και ραδιοφωνική προσαρμογή Δέσπος Διαμαντίδου. Μουσική επιμέλεια Έλλης Σολομονίδου. Ρύθμιση ήχου Νίτσας Λουγγί. Ραδιοσκηνοθεσία Μινά Χριστίδη. Τον καφέ μου αμέσως μετά το δείπνο προτιμώ να μην πιω καθόλου. Στο σπίτι μας σερβίρουμε τον καφέ μόλις τελειώσουμε το φαγητό μας. Δεν είναι έτσι, Μπεν? Κρίμα που είναι Πέμπτη απόψε. Θα προτιμούσα να πάω να δω τον Ρόμπερτ Τέιλορ παρά να πάω στο πάρτι. Κυρία Έλλης, νομίζω πως αυτό είναι που σας φέρνει αϊπνία. Λίγος καφές δεν βλάφτει στην καρδιά. Μα εσείς πίνετε κάθε βράδυ πολλούς καφέδες. Κυρία Γκρίξ, δεν καταλαβαίνω. Μου είπατε πως αν δεν ήταν το πάρτι θα πηγαίνετε να δείτε τον Ρόμπερτ Τέιλορ. Και ξαφνικά προσθέσατε ότι πίνω πολλούς καφέδες. Α, ναι, πίνετε πολλούς καφέδες. Τι σχέση έχουν οι καφέδες με τον Ρόμπερτ Τέιλορ? Καμιά απολύτως. Μπεν, σ' αρέσει το καινούριο μου φουστάνι? Καλό είναι. Μήπως είμαι πολύ βαμμένη? Ξέρετε τι έλεγε η μητέρα του Μπεν, ήθελα να πω. Δηλαδή πριν πεθάνει η καημένη, ήθελα να πω. Έλεγε ότι παραμπογιαντιζόμαστε εμείς που ερχόμαστε από τον Νότο. Ο Μπεν κατάγεται από τη Βοστόνη και η μητέρα του δεν αγαπούσε πολύ τους Νότιους. Δεν είχε και άδικο. Κύριε Κρόσμαν, ξέρεις τι μου είπε το χειμώνα που συναντηθήκαμε στο κλαμπ? Η μητέρα του Μπεν? Όχι, η αδερφή σας. Μου είπε ότι σας βλέπουμε εμείς πιο πολύ επειδή περνάμε μαζί εδώ τις διακοπές μας από ότι σας βλέπει εκείνη όλο το χειμώνα στη Νέα Ορλεάνη. Λέει πως πάτε ίσα για ερημίτης. Πρέπει να προσέξετε, με τον καιρό μπορεί να αγαπήσετε τη μοναξιά. Και αυτό είναι επικίνδυνο. Εμένα μ' αρέσει η μοναξιά. Άμα γεράσει κανείς πάβει να του αρέσει. Μα στη μέση ηλικία είναι ωραίο να ζει κανείς μόνος. Είναι καλό να έχεις αποκλειστικά δικό σου, έστω και ένα δωματιάκι, ένα σπίτι. Και ακόμα καλύτερα ένα νησί αποκλειστικά δικό σου. Είσαστε σύμφωνο, στρατηγέ Γκρίξ? Η πιο ευτυχισμένη εποχή ήταν τότε που πέθανε ο άντρας μου. Κάθε μήνα ήταν κι άνοιξη για μένα. Και η κάθε μέρα ήταν τόσο μεθυστική, σαν το αίμα που έτρεχε στις φλέβες μου να ήταν ροζ κρασί. Μητέρα, γίνεσαι λυρική. Φρέντρικ, το ξέρεις ότι παρολίγο να χωρίσω τον παππού σου στα 1901? Τώρα το θυμήθηκες μετά από 40 χρόνια? Φαντάστηκα πως θα ήθελες να γράψεις τη βιογραφία μου άμα βαρεθείς την ποίηση. Όχι, κύριε. Δεν δεχόμαστε περαστικούς στην πανσιόν. Δεχόμαστε μόνιμους παραθεριστές για όλο το καλοκαίρι. Τηλεφωνήστε στην κυρία Πρέσκοτ κάτω στο χωριό. Χαίρετε, κύριε. Πού είναι ο καφές, χρυσή μου Σόφη? Η θεία Κόνσταν σε ζητάει συγγνώμη που αργήσαμε να σερβίρουμε τον καφέ. Θα το φέρω αμέσως. Φρέντερικ, το ξέρεις πως δίνω μαθήματα χορού στη Σόφη? Δηλαδή κάνω ό,τι μπορώ για να τη μάθω χορό. Είναι χαριτωμένο κοριτσάκι, μέλουσα σύζυγό σας, μα δεν θα γίνει ποτέ καλή χορεύτρια.
Ξέρω πως δεν είναι για την ηλικία μου το βιβλίο του Πέισον. Όλα είναι μπερδεμένα σχετικά με τα ερωτικά των ανθρώπων. Δεν είναι έτσι, στρατηγέ μου? Φαίνεται πως αλλάξανε τα πράγματα στον τόπο μας. Φρέντερικ, είναι καλό το βιβλίο του Πέισον? Καταπληκτικό βιβλίο. Είναι ένας από τους πιο σημαντικούς νέους συγγραφείς. Μα εσύ, Φρέντερικ, μας είχες πει και για τα άλλα δυο του βιβλία πως είναι καταπληκτικά. Κι όμως δεν πουλήθηκαν πολλά αντίτυπα. Τι λες, τούτο θα αρέσει? Δεν ξέρω, μητέρα. Μακάρι. Κάθε άνθρωπος πρέπει να μπορεί να ζήσει με την εργασία του. Δίκιο έχει η μητέρα σου. Βλέπεις, έχει κάθε δικαίωμα να το λέει, γιατί ζει με τα δικά μου χρήματα. Μπεν, δεν θα έρθει στο πάρτι? Ο Μπεν δεν έχει έρθει ποτέ μαζί μας στο πάρτι των Κάρτερ. Τους προσβάλλει κάθε χρόνο. Δεν νομίζω ότι τους προσβάλλω. Τι θα κάνεις? Γιατί δεν πας να δεις τον Ρόμπερτ Τέιλορ? Παίζουν αυτή την πολεμική ταινία. Είναι περίφημος και θα σ' αρέσει η ταινία. Θα θυμηθείς. Δεν θέλω να θυμηθώ τίποτα. Σ' αρέσει το φουστάνι μου, Μπεν? Καλό είναι, Ρόζα. Τι να σου πω, στρατηγέ μου, η υπομονή σου μου έχει κάνει κατάπληξη. Κυρία Ρόζα, το ξέρετε πως τον έχετε ρωτήσει 10 φορές αν του αρέσει το φουστάνι σας από την ώρα που σηκωθήκαμε από το τραπέζι? Νιώθω χαρούμενη και νέα και πρόκειται να πάω και σε πάρτι. Μακάρι να ερχόταν το ζεύγος Ντένερι πριν φύγουμε. Μ' αρέσει να γνωρίζω καινούρια πρόσωπα και αυτοί φαίνεται να είναι πολύ ενδιαφέροντες άνθρωποι. Μου είχες πει, Κάρι, πως θα ερχόντουσαν πριν από το δείπνο. Για πες μου, Κάρι, είναι εγωιτευτικός άνθρωπος? Δεν έχω ιδέα. Έχω να τον δω πάνω από 20 χρόνια. Κύριε Κρόσμαν, για πέστε μου εσείς, είναι εγωιτευτικός? Δεν καταλαβαίνω ποιον από όλους εννοείτε. Ελάτε τώρα. Ξέρετε ότι εννοώ τον Νίκολας Ντένερι. Και πού να το ξέρω εγώ? Ελάτε τώρα. Εσείς μεγαλώσατε μαζί. Δηλαδή εννοώ η Κόνστανς, η Κάρι Έλλης και... Δεν θυμάμαι να ήταν κανένας από εμάς γοητευτικός. Εσύ, Κάρι? Ούτε κι εγώ. Σόφη, χρυσή μου, θα πρέπει να φοράς στενά φουστάνια. Άσε με να σου φτιάξω εγώ τα μαλλιά. Άσε το λέω να σερβίρει αυτό στον καφέ και το κονιάκ. Θέλετε να λιχτενίσετε σύμφωνα με τη μόδα. Μα η Σόφη, έτσι πως φτιάχνει τα μαλλιά της πάει πάρα πολύ. Μην την κάνετε να μοιάζει με όλες τις άλλες γυναίκες. Ο Φρέντερικ τι λέει? Εμείς προσπαθούμε να αρέσουμε στο Φρέντερικ, δεν είναι έτσι? Μ' αρέσει ο τύπος της Σόφη. Μα δεν έχω τύπο. Οι περισσότερες κοπέλες στην Ευρώπη είναι σικ. Μπεν, εσύ μου το είπες όταν γύρισες από τον Ειρηνικό και με έκανες να ζηλέψω. Στον Ειρηνικό? Μα εγώ νόμιζα πως πολεμήσατε στην Ευρώπη. Εγώ πολέμησα στην Ευρώπη. Στον Ειρηνικό πολέμησε ο Ρόμπερτ Τέιλορ. Θα πάω έξω να πάρω λίγο αέρα. Φρέντερικ, μήπως σας πάνε τα μαλλιά έτσι καλύτερα? Σόφη, δεν σε ενοχλεί να σε πιλατεύουν έτσι? Όχι. Σας ευχαριστώ, κυρία Γκρίξ, που κοπιάζετε για χάρη μου. Η Σόφη δεν ενοχλείται από τίποτα. Όλο το καλοκαίρι μόνο ευχαριστώ την ακούμε να λέει. Ναι, εδώ Κόνστα Στάκερμαν. Περιμένετε. Φρέντερικ, ο κύριος Πέισον θέλει να σου μιλήσει. Με συγχωρείτε πολύ που άργησα να σας σερβίρω τον καφέ. Όποιος από εσάς θέλει κι άλλο καφέ, ας χτυπήσει το κουδουνάκι. Κάρι, σε παρακαλώ, εξήγησε στους Κάρτερς γιατί δεν θα πάω φέτος στο πάρτι τους. Δεν είχες κανένα νέο τους? Τι νέο τους? Αλλά τώρα, γιατί δεν κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις? Τι ώρα θα έρθουν οι Ντένερι? Άσε, Ρόζα, μην τους περιμένεις. Θα τους δεις πια αύριο το πρωί στο πρόγευμα. Κόνστανς, φαίνεσαι πολύ νευρική. Έτσι θα ήμουν κι εγώ στη θέση σου. Θα ήμουν πολύ συγκινημένη με τη σκέψη πως θα ερχόταν στην πανσιόν μας ένας πρώην πολύ ωραίος άντρας. Εγώ προσωπικά δηλαδή δεν πιστεύω στους ηλικιωμένους πρώην ωραίους. Εγώ πιστεύω πως για να είσαι ωραίος πρέπει να είσαι τώρα ωραίος. Εσείς, κύριε Κρόσμαν, με τον άντρα μου έτσι θα περάσετε τη βραδιά σας? Θα κάτσετε να τα πίνετε παρέα? Ο στρατηγός από Ευγένεια λέει ότι τα πίνουμε παρέα. Εγώ φεύγω. Φρέντερικ, ο κύριος Πέισον ήταν στο τηλέφωνο. Δεν θα έρθει στο πάρτι? Μητέρα, λυπάμαι πολύ, αλλά δεν θα σε συνοδεύσω στο πάρτι. Με συγχωρείς, Σόφη. Πρέπει να κάνουμε διορθώσεις στο κείμενο του κυρίου Πέισον απόψε. Είναι μια δουλειά που αποκλείεται να την καταφέρει μόνος του. Δεν το καταλαβαίνω. Πρέπει να πω να φτιαχτώ. Όσο πιο πολύ γερνάμε, τόσο το πρόσωπό μας έχει ανάγκη από συχνότερο βάψιμο. Εμείς θα πηγαίνουμε, Φρέντερικ. Είμαστε έτοιμες. Μητέρα σου είπε δεν θα πάω στο πάρτι. Δεν αστειευόμουν πριν, μιλούσα σοβαρά. Μακάρι να αστειευόσουν. Τέλος πάντων, δεν έχεις και κάποια υποχρέωση απέναντι στη Σόφη και σε μένα? Μας υποσχέθηκες πως θα μας συνόδευες και τώρα μας παρατάς την τελευταία στιγμή επειδή ο Πέισον σε τραβάει από τη μύτη. Συγχώρεσέ με, Σόφη. Μπορεί να τα καταφέρω να έρθω αργότερα να σε πάρω. Ειλικρινά, λυπάμαι πολύ. Δεν πειράζει, Φρέντερικ. Καλύτερα. Πώς? Δεν σε πειράζει? Γιατί καλύτερα, Σόφη? Δεν μ' αρέσουν τα πάρτι. Δεν με διασκεδάζει να πάω. Και αφού ο Φρέντερικ έχει δουλειά, δεν θα μείνω κι εγώ αργά έξω. Ίσως εσύ θα πάρα είσαι καλή σύζυγο, Σόφη.
Αυτό είναι κάτι που αφορά εμένα, μητέρα, και κανέναν άλλον. Καληνύχτα σας. Καλή διασκέδαση. Θα σας δω αύριο το πρωί. Φρέντερικ, θέλω να σου μιλήσω. Άμα παίρνει αυτόν τον τόνο η φωνή σου, ξέρω ότι η κουβέντα μας δεν τελειώνει αν δεν περάσουν 2 ώρες. Άστο για αύριο το πρωί, μητέρα. Σε παρακαλώ να ακυρώσεις το ραντεβού σου με τον Πέισον. Κάνε το για χάρη μου. Δεν έχει καμιά σημασία αν έρθω ή δεν έρθω στο πάρτι. Για τον Πέισον όμως έχει μεγάλη σημασία. Θέλει να με συμβουλευτεί. Δεν κάνει και τίποτε άλλο. Γιατί πρέπει να συμβουλευτεί εσένα για το βιβλίο του? Ίσως επειδή κι εγώ προσπαθώ να γράψω. Δεν αποκλείεται και να πιστεύει πως κάτι καταλαβαίνω. Μα σκότησε ο κύριος Πέισον. Μέρα νύχτα είσαστε μαζί. Πότε βγήκατε έξω με τη Σόφη? Πόσες φορές είδες τον κύριο Πέισον, Σόφη? Σόφη, γιατί δεν απαντάς? Σε παρακαλώ, μην μιλάς με τέτοιο ύφος τη Σόφη. Ό,τι έχεις να μου πεις, πες το σε μένα. Μητέρα. Κάθομαι και κρατάω ρολόι. Πόσες ώρες έχουν περάσει? Κάθεστε και κρατάτε ρολόι κάθε φορά που υπάρχει κάτι δυσάρεστο με τον Φρέντερικ. Έλα τώρα, Φρέντερικ. Φίλησε τη μητέρα σου και πες καληνύχτα. Αλλιώς θα την πικράνεις πολύ. Πες της πως τη συγχώρεσες. Δεν έχω τίποτα να τη συγχωρέσω, γιαγιά. Φυσικά δεν έχεις. Μα η μητέρα σου ξεκινάει έχοντας δίκιο και με την κουβέντα πάντα καταλήγει να χάσει το δίκιο της. Εγώ φεύγω. Συγχώρεσέ με. Δεν το ήθελα. Δεν συνέβη τίποτα. Μην αισθάνεσαι άσχημα. Και μην αφήνεις τη γιαγιά να σε πειράζει. Καλά. Πήγαινε, παιδί μου. Προσπάθησε να τα καταφέρεις να έρθεις αργότερα. Αντίο, Φρέντερικ. Σόφη, η μητέρα χωρίς να το θέλει σου μίλησε απότομα. Η μητέρα σου δεν είναι πια θυμωμένη? Και βέβαια δεν είναι. Κάτι τέτοια δεν πρέπει να τα παίρνεις πολύ στα σοβαρά. Σε 2 εβδομάδες θα φύγουμε με τη μητέρα μου για την Ευρώπη. Δεν πιστεύω να σε πειράζει. Το είχαμε κανονίσει πολύ πριν να αραβωνιαστούμε. Είμαστε ένα πολύ παράξενο ζευγάρι. Μ' αρέσει, Σόφη. Και εμένα μ' αρέσει, Φρέντερικ. Σόφη, πρέπει να το κουβεντιάσουμε εμείς οι 2. Δεν ξέρουμε καλά πώς βρεθήκαμε αραβωνιασμένοι. Δεν έχουμε πει τίποτα. Πολλές φορές είναι πολύ καλύτερα να μην λένε τίποτα οι άνθρωποι. Είναι καλύτερα να γνωρίζονται οι άνθρωποι σιγά-σιγά. Τη μέρα που αραβωνιαστήκαμε προσπαθήσαμε να μιλήσουμε όσο πιο τίμια μπορούσε ο ένας τον άλλον. Μα δεν είπαμε και πολλά πράγματα. Εγώ πιστεύω πως δεν πρέπει να βιαστούμε να ανοίξουμε τον εαυτό μας. Πολλές φορές είναι πολύ πιο σωστό να αφήνεις τα πράγματα να πιάνουν ρίζες, πριν να μπορέσει ο ένας λόγος μετά τον άλλον να ξεριζώσει αυτές τις ρίζες. Καληνύχτα, Χρυσή μου. Καληνύχτα. Πού είναι η κυρία Έλλης και η Κάρη? Πήγανε στο πάρτι, κυρία Γκρίγκς. Δεν με περιμένανε. Αυτό είναι πολύ πρόστιχο, δεν είναι δυνατόν. Μπεν. Ναι. Πρέπει να με συνοδέψεις, Μπεν. Δεν μπορώ να πάω όλο μόναχη. Πού? Εδώ απέναντι, Ρόζα. Δεν είναι κανένα επικίνδυνο ταξίδι. Μπεν, έλα εδώ. Μπεν, είναι ντροπή να μου μιλάς έτσι μπροστά σε ξένους. Ο Θεός ξέρει τι θα βάλουν με το νου τους φέτος το καλοκαίρι. Σόφη, παιδί μου, άσε τα φλιτζάνια και μην κάθεσαι και ακούς τι λέμε. Με συγχωρείτε, δεν ήθελα να ακούσω. Ντροπή, Ρόζα. Τι σου φταίει η κοπέλα? Λυπάμαι πολύ, Σόφη, δεν το ήθελα, σου ζητώ συγγνώμη. Μάλιστα, κυρία. Θα έρθεις να με πάρεις στις 12, Μπεν? Όχι, δεν θα έρθω. Τότε θα με περιμένεις στις 12 στην ταβέρνα. Όχι. Τι σημαίνουν πάλι αυτά, Ρόζα? Κακό είναι που θέλω να συζητήσουμε. Πάλι συζήτηση, νυχτιάτικα. Μα αυτό δεν κάνουμε κάθε μέρα. Δεν συζητάμε τα ίδια και τα ίδια. Μήπως κάνουμε και τίποτα άλλο? Έχουμε ξεθεωθεί πια, Ρόζα, και εσύ και εγώ. Δεν έχουμε πια να πούμε τίποτα. Δηλαδή δεν έχουμε να πούμε τίποτα, ώστε οι άνθρωποι τώρα παίρνουν διαζύγιο μετά από έτσι στα καλά καθούμενα και βάζουν το καπέλο και τα παρατάνε όλα, σαν να μην συμβαίνει τίποτα, Οι άνθρωποι το συνηθίζουν. Μα εγώ δεν τα παράτησα έτσι στα καλά καθούμενα και σου είπα ότι είχα να σου πω. Μα δεν μου εξήγησες τίποτα. Μου είπες μόνο πως θες να χωρίσουμε και εγώ σε ρωτάω γιατί. Ζήσαμε ευτυχισμένοι, Μπεν. Δεν το πιστεύεις, έτσι το λες. 10 φορές την ημέρα σε ρωτώ αν υπάρχει στη ζωή σου άλλη γυναίκα. Αυτό θα μπορούσα να το καταλάβω. Εσύ μου λες πως δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει άλλη γυναίκα. Λοιπόν θα σου το πω τι νομίζω. Θα είναι αυτή η Ξανθούλα στο φαρμακείο. Γιατί μόλις γυρίσω την πλάτη μου. Ρόζα, σε παρακαλώ, με αηδιάζεις. Ούτε μια φορά δεν ανέφερες τα παιδιά. Σαν να μην είχαμε γιους και να μην πρόκειται να τους κάνει καμιά εντύπωση. Τους έγραψες τίποτα. Εσύ με παρεκάλεσες να μην τους γράψω. Ναι, δίκιο έχεις, το ξέχασα. Δεν ήθελα να σπαράξει η ψυχή τους. Δεν θα σπάραζε καθόλου. Δεν θα σκοτίζονταν να διαβάσουν το γράμμα. Δεν τους αγαπάς πια για να μιλάς έτσι. Δεν τους αγαπώ πια. Κάποτε τους αγαπούσα. Είναι δύσκολοι χαρακτήρες και δεν μ' αρέσουνε.
Δεν πιστεύω ούτε λέξη από τι λες. Πάντα σ' άρεσε να με τρομάζεις. Ήσουν ο καλός πατέρας και αφοσιωμένος στα παιδιά, όπως και εκείνα σε σένα. Δεν μου έχουν αφοσίωση. Με θυμούνται μόνο άμα έχουν την ανάγκη μου. Και άμα δεν μπορώ να τους φανώ χρήσιμος, δυσανασχετούνε μαζί μου. Άκουσε, Μπεν. Δεν θα μείνω εδώ να συζητάμε όλη τη νύχτα. Έχω αργήσει πάρα πολύ. Άλλη φορά θα τα ξαναπούμε. Όχι, Ρόζα. Όχι. Εσύ διασκεδάζεις, Ρόζα. Νομίζεις πως αστιεύομαι. Νομίζεις πως είναι ένα θέμα για να περνάει η ώρα στα χειμωνιάτικα μας βράδια. Δεν θα περάσει έτσι, Ρόζα. Κάνεις λάθος. Την άλλη εβδομάδα που θα φύγεις δεν θα έρθω μαζί σου. Καληνύχτα, αγάπη. Κρόσμαν, λυπάμαι πολύ. Νόμιζα πως ήταν κλειστές οι πόρτες. Να μην λυπιόσαστε καθόλου. Θέλω να κάνω τόσα πράγματα που δεν ξέρω από πού να πρωταρχίσω. Σκέφτηκες ποτέ να ξαναρχίσεις νέα ζωή? Πολλές φορές σκέφτηκα πως αν ξανάρχιζα από την αρχή θα ξαναγύριζα στο ίδιο σημείο που είχα ξεκινήσει. Αλλιώς δεν θα είχα τίποτα να αποδείξω. Από πού θα ξανάρχιζες? Από πουθενά. Αυτός είναι ο Μπελάς. Εγώ ξεκίνησα από τα μαθηματικά. Μπορεί να είναι παράξενο, μα αυτός ήταν ο λόγος που μπήκα στη στρατιωτική σχολή του West Point. Στο μαθηματικό τμήμα. Ήταν καταπληκτικό. Έτσι, αντί για μαθηματικά, έλαβα μέρος σε 2 πολέμους. Θα ήθελα να πάω να σπουδάσω για λίγα χρόνια ή... Πάντως αυτό που θέλω είναι να μείνω μόνος και να σκεφτώ. Κάπου στην Ευρώπη, Όχι. Η Ευρώπη κατάντησε τουριστικός κόμπος. Δεν ξέρω γιατί το λέω, μα δεν θέλω να νομίζεις πως φταίει η Ρόζα για όλα αυτά. Δεν νομίζω τίποτα. Όλοι οι αξιωματικοί παντρεύονται γυναίκες σαν τη Ρόζα. Είναι και αυτό μέσα στο στρατιωτικό κανονισμό. Είναι η ίδια όπως ήταν πάντα. Το φταίξιμο είναι δικό μου. Εδώ στο Νότο λέμε πως κανένας δεν φταίει ποτέ. Δεν το ξέρεις αυτό? Πάω στην ακρογιαλιά. Όλα είναι έτοιμα. Έβαλα τον Νίκ στο δωμάτιο της Σόφη. Η Σόφη λέει πως δεν την νοιάζει να κοιμηθεί εδώ στο σαλόνι. Την κυρία Μπένεϊ την έβαλα στο κίτρινο δωμάτιο. Ζήτησαν 2 δωμάτια. Έτσι μου είπε ο Νίκ στο τηλέφωνο. Είναι αριστοκρατικό να κοιμούνται μαζί τα αντρόγυνα. Δεν το ξέρεις αυτό, Κώστας? Είναι ανθυγιεινό. Αχ, ναι, κουράστηκα. Θες ένα μπράντι? Όχι, το κονιάκ με εκνευρίζει. Μα είσαι εκνευρισμένη. Δεν θα σε εκνευρίσει το κονιάκ. Έχουν μαζί την υπηρέτρια και το σοφέρ τους. Θα πρέπει να τους βολέψω και αυτούς στο σπιτάκι του κήπου. Πάντα πέφτει πολλή δουλειά στο τέλος του καλοκαιριού. Η Σόφη σε γύριζε όλη μέρα και εγώ μαγείρευα στην κουζίνα. Γιατί τους είπα πως μπορούν να μείνουν εδώ στην πανσιόν μας. Και εγώ αναρωτιέμαι. Τον Νίκ θέλω πολύ να τον ξαναδώ. Μα μόνο με την ιδέα πως θα συναντήσω αυτήν έχω χάσει την ψυχραιμία μου. Έχω γίνει πολύ νευρική. Ναι, να πιω μια γουλιά κονιάκ από το ποτήρι σου. Κώστας, μόνο οι μπεκρίδες πίνουν γουλιές από τα ξένα ποτήρια. Θα σου βάλω να πιείς ένα άλλο ποτήρι. Σε ευχαριστώ, Νέτ. Έβγαλα να στρώσω τα παλιά λινά σεντόνια της μαμάς. Όσο πλούσιοι και να είναι, κι όπου να έχουν πάει, τέτοια σεντόνια δεν θα έχουν ξαναδεί. Μαγείρεψα καβούρια γεμιστά και έβγαλα άσπρο κρασί από το κελάρι. Του Νίκ του αρέσανε πάντα τα γεμιστά καβούρια. Το θυμάσαι? Δεν το θυμάμαι. Πάνε 23 χρόνια από τότε που ο Νίκ αποφάσισε να σπουδάσει στο Παρίσι. Εκείνη την εποχή δεν ήταν και πολλοί οι νέοι στη Νέα Ορλεάνη που σπουδάζανε στο Παρίσι. Όπως δεν ήταν και πολλοί αυτοί που συναντούσαν πλούσιες κυρίες στα ταξίδια. Ερωτεύτηκε. Δεν επιτρέπεται να κακίζουμε τους ανθρώπους άμα άθελά τους αλλάξουν αισθήματα. Αυτά τυχαίνουνε, είναι ανθρώπινα. Πάντως ο γάμος τους πέτυχε και αυτό με έκανε να νιώθω ευτυχισμένη όλα αυτά τα χρόνια. Πώς είσαι τόσο σίγουρη ότι πέτυχε ο γάμος τους? Είμαι σίγουρη. Είσαι στις ομορφιές. Η Σόφη έραψε το φουστάνι μου πέρσι το χειμώνα. Ποιος ξέρει τι θα λέγανε για σένα οι συμμαθητριές σου, Σόφη? Αντί να βγαίνεις έξω και να διασκεδάζεις και να χορεύεις όπως όλα τα κορίτσια, καθώς σου να κέραβες το φουστάνι της γριάς επαρχιώτης εστίας σου. Για να είμαι ειλικρινής, θεία, ράβω πολύ καλύτερα από ό,τι χορεύω. Η μητέρα της έμαθε ράψιμο. Το ξέρεις πως η Άννα Μαρία είναι μοδίστρα? Όχι, δεν είναι. Είναι αυτό που λέτε εσείς εδώ, ράφτρα στα σπίτια με μεροκάματο. Δουλεύει και σε εργοστάσια πολλές φορές. Σχεδιάζει κιόλας. Μου έγραψε και εσύ μου έγραψες. Όχι, δεν κατάλαβα. Ω Θεέ μου, έρχονται. Τι να κάνω, να μείνω ή πρέπει να παρουσιάσω το αργότερα? Κύριε Νέτ. Τι να σου πω, δεν γνωρίζω την ετικέτα σε αυτές τις περιπτώσεις. Μα γιατί είναι τόσο νευρική η θεία Κόνστανς με τον έρχομο αυτής της κυρίας και του κυρίου?
Γιατί κάποτε ήταν ερωτευμένη με τον Νικ Ντένερι, αυτό τον κύριο. Μετά από τόσα χρόνια. Έρχονται τώρα νέντας, πηγαίνω καλύτερα. Κόνστανς! Κυρία Νίνα, να πάω πάνω τις βαλίτσες. Θα μας πούν που θα τις πάμε. Εγώ θα σας πω που θα πάτε τις βαλίτσες. Ξέρω κάθε γωνιά αυτού του σπιτιού. Αχ, εδώ περνούσαμε τα καλοκαίρια μας όταν είμαστε παιδιά. Έλα, Νίνα! Μήπως θα είναι καλύτερα να συναντήσει τους παλιούς φίλους σου δίχως εμένα? Η αλήθεια είναι πως είμαι πολύ κουρασμένη. Α, μα γιατί είσαι κουρασμένη? Αυτό τον καιρό το ξέρεις, Νίνα, πως είσαι διαρκώς κουρασμένη. Πώς δεν το ξέρω, Νικ? Όπως ξέρω καλά πως πλήττεις άμα σου λέω πως είμαι κουρασμένη. Όχι, απλώς με ανησυχεί. Μήπως ξέρεις που είναι η δεσποινής Τούκερμαν? Γεια σου, Νικ. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Ω Θεέ μου! Ο Νέντ! Ναι. Πόσα χρόνια πάνω από τότε, φίλε μου. Νίνα, αυτός είναι ο πιο παλιός και ίσως ο πιο καλός μου φίλος. Νίνα, πες του Γουίλι πόσες φορές έχω μιλήσει γι' αυτόν και τι σου έλεγα, Χαίρομαι πολύ, κυρία Ντένερι. Ελπίζω να σας έχει πει πως με λένε Νέντ και όχι Γουίλι. Κι εγώ το ελπίζω, μα δεν είμαι βέβαιη. Α, η μητέρα σε φώναζε Γουίλι, δεν το θυμάμαι. Εγώ νομίζω πως λένε Γουίλι τον αδερφό μου. Κόνστανς! Ήρθε ο Νικ. Πες μου πριν έρθει, τι έχει γίνει εδώ μέσα, πες μου τα νέα. Εγώ είπα τόσα χρόνια, δεν ξέρω τίποτα πια. Δεν έχεις και πολλά να μάθεις. Όταν πέθανε ο Γεροτάκερμαν, όλοι μείνανε κατάπληκτοι που δεν άφησε πεντάρα. Η Κόνστανς πούλησε το σπίτι που είχαν στη Νέα Ορλεάνη και το μόνο που της απόμενε είναι τούτο το σπίτι που το μετέβαλε σε καλοκαιρινή πανσιόν για να ζει. Δεν υπάρχουν άλλα νέα, Νικ. Πού είναι η κυρία Τούκερμαν? Αχ, τι λάτρευα αυτή τη γυναίκα. Δεν ξέρεις τι καταπληκτικός άνθρωπος ήταν. Πέθανε λίγο μετά το θάνατο του άντρος της. Χαίρομαι που σε ξαναβρίσκω, παλιέο καλέ μου φίλε. Μα για πες μου, και πουλήσανε τα ωραία έπιπλα? Όχι, δεν πουλήσανε τίποτα. Μα πώς? Εγώ τα φανταζόμουν εντελώς αλλιώτικα. Τώρα τα βλέπω παλιά και φτωχικά. Και εγώ τα θυμόμουν. Όχι, δεν έχεις δίκιο. Είναι πολύ ωραίο δωμάτιο. Εδώ είναι ο Σάπ. Πέθανε στον πόλεμο. Πήγε στην Ευρώπη το 1930. Παντρεύτηκε και δεν ξαναγύρισε ποτέ. Θα γνωρίσει την κόρη του. Η Κόνστανς την έφερε στην Αμερική προ 5 ετών. Ναι. Ο Σάμ ήταν πολύ αφοσιωμένος στην Κόνστανς για πάρα πολλά χρόνια. Ήταν υποδειγματικός αδερφός. Μα και η Κόνστανς όμως θυσίασε τη ζωή της για χάρη του. Ο Νίκ έμεινε Αμερικανός στην Νότου. Σε εμάς εδώ κάθε καλοαναθρεμένη κυρία έχει καθήκον να θυσιάζει τη ζωή της για κάποιον ή για κάτι. Για έναν άνθρωπο, για ένα σπίτι. Καμιά φορά και για μια φουντωτή γλάστρα που λέει ο λόγος. Και εσείς κατάγεστε από εδώ, Το κλίμα της Νέας Υόρκης είναι πολύ ψυχρό για τις γαρδένιες. Κόνστανς, να σε φιλήσω. Αυτή η στιγμή είναι από τις καλύτερες στιγμές ολόκληρη τη ζωή μου. Και για μένα, Νικ. Έχεις αλλάξει. Μα έχεις αλλάξει όμορφα. Δεν μου λες, έχεις ακόμα το πορτρέτο? Αν το έχω ακόμα. Μα είναι ό,τι ακριβότερο έχω, Νικ. Με συγχωρείτε, κυρία Ντένερι. Καλησπέρα. Θα έπρεπε να είμαι εδώ να σας καλωσορίσω, μα ήμουνα στο δωμάτιό μου και διάβαζα ένα βιβλίο. Ήμουνα τόσο απορροφημένη που δεν άκουσα το αυτοκίνητο. Εγώ περίμενα πως θα σε δω στο κατόφλι, ενώ ο ήλιος θα έπεφτε στο πρόσωπό σου και πως θα φορούσες το ροζ φουστάνι όπως τότε. Ο ήλιος δεν συνηθίζει να λάμπει τις νύχτες, ακόμα και αν ήταν για χατήρι σου, Νικ. Ενώ εσύ διάβαζες. Λες και πρόκειται να έρθει ο Μπακάλης. Όχι, δεν διάβαζα. Σας είπα μόνο ένα ανόητο ψέμα, έτσι το είπα. Αρχίζω να ξεχνάω και τους καλούς μου τρόπους. Θα πεινάτε, κυρία Ντένερι. Έλα, άσε τις τυπικότητες. Θέλω να μάθω πολλά νέα ακόμα. Για πες μου. Είναι καλό το πορτρέτο, Θέλω να το δει η Νίνα. Η Νίνα, ξέρεις, καταλαβαίνει από ζωγραφική. Πολλές φορές μάλιστα μου φαίνεται πως νιώθει κάτι παραπάνω από μένα. Νίκο, ξέρεις κάτι? Γράφτηκα στους Κυριακάτικους Times για την καλλιτεχνική σελίδα. Ήθελα να παρακολουθώ την καριέρα σου. Δεν θα διάβασες πολλές φορές το όνομά μου στους Times? Εξέθετα τα έργα μου στην Ευρώπη. Έτσι εξηγείται. Μ' αρέσει η ζωγραφική. Λατρεύω ιδιαίτερα το Ρενουάρ. Είναι τόσο ωραίες οι κυρίες σου στους κήπους. Πάρα πολύ ωραίες. Πάρα πολύ ωραίες. Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι. Ω Θεέ μου, τι όμορφα καλοκαίρια που έχουμε περάσει όλοι εδώ παρέα. Πόσο αγαπιόμαστε. Τα θυμάσαι, ναι, Τόση αγάπη δεν τη θυμάμαι. Μου αρέσετε πολύ, κύριε Κρόσμαν. Με τη φαντασία μου σας είχα συναντήσει πάρα πολλές φορές. Την κυρία Ντένερι και εσένα. Δηλαδή με τη φαντασία μου όλα αυτά. Και κάθε φορά που σας συναντούσα έπαιζα κι άλλο ρόλο. Πότε ήμουνα η παλιά και αξιοπρεπής φίλη, άλλες φορές πάλι ήμουνα μια ηλικιωμένη κυρία που σας καλωσόριζε στο τραπέζι της. Είχε μεγάλη σημασία για μένα η πρώτη μας συνάντηση. Και τώρα... Ανοησίες. Μου φαίνεται πως δεν πέρασαν ούτε 2 μέρες από τότε που έφυγα από εδώ. Τίποτα δεν άλλαξε. Ούτε καν ο Νέτ κι εγώ. Ας μείνουμε έτσι όπως είμαστε. Ας μην προσπαθούμε διόλου να φανούμε αλλιώτικοι. Σε ευχαριστώ. Κυρία Ντένερι,
Όλα αυτά τα χρόνια ήθελα να σας γράψω. Σας έγραψα μάλιστα, μα δεν έστειλα ποτέ το γράμμα. Νόμιζα πως θα ήταν πολύ πρόστιχο από μέρος μου. Σας έβλεπα να λαβαίνετε το γράμμα δίχως να ξέρετε ούτε καν ποια είναι. Μίλησε στην Νίνα για σένα από την πρώτη νύχτα που την γνώρισα. Και όλα αυτά τα χρόνια με πείραζε και όλο για σένα μου λέει. Έχεις πολύ μετριοφροσύνη, Κόνστανς. Κόνστανς, θα με αφήσεις να σου φτιάξω ένα άλλο πορτρέτο? Όχι, όχι, δεν θέλω άλλο πορτρέτο. Θέλω να θυμάμαι τον εαυτό μου έτσι όπως είμαι στο παλιό πορτρέτο. Για πήγαινε να το φέρεις, θέλω να του ρίξω μια ματιά. Έλα, κάντο για χάρη μου. Νίνα, ήσουν μάλλον ψυχρή. Τι να κάνω, μα δεν ξέρω περί τίνος πρόκειται και είμαι έξω από το θέμα. Τι εννοείς? Μου μίλησες για την Κόνσταν Στούγκερμαν τη βραδιά που πρωτοειδωθήκαμε και μου μιλούσες όλο ένα για τον αγαπητό Νέντ και εγώ σε πείραζα όλα αυτά τα χρόνια για την Κόνστανς. Μα τι είναι αυτά που τους είπες? Αμέσως σου είπα για την Κόνστανς. Την περασμένη εβδομάδα άκουσα για πρώτη φορά το όνομά της. Δηλαδή πολλά χρόνια από τότε που πρωτογνωριστήκαμε. Και μου είπες μάλιστα πως δεν τη θυμάσαι καλά-καλά και ότι το μόνο που θυμάσαι είναι ότι είναι ανόητη. Όλο το διάστημα που θα μείνουμε εδώ θα σε κακό και φύγε, όχι για να ξέρω. Χρόνια ολόκληρα δεν έβλεπα την ώρα να γυρίσω πίσω εδώ. Ώστε ξαναγύρισες για να της φτιάξεις το πορτρέτο. Όχι, δεν ξαναγύρισα για να της φτιάξω το πορτρέτο. Την ώρα που πλησιάζαμε εδώ μου ήρθε αυτή η ιδέα. Αν το παλιό είναι τόσο καλό όσο θυμάμαι, θα είναι κάτι καταπληκτικό. Η νεαρή κοπέλα και η ώριμη γυναίκα των 45 χρόνων. Γέρασε η Κόνστανς. Τόσο λοιπόν έχουμε αλλάξει κι εμείς, Εγώ έχω αλλάξει και πολύ μάλιστα. Και δεν θα ήθελα ποτέ να μου είχαν κάνει το πορτρέτο μου όταν ήμουν κοριτσόπουλο. Το ξέρεις πως όσο περνάνε τα χρόνια γίνεσαι όλο και συχνότερα κακόκεφη? Θα ήθελα να είναι χαρούμενη η παραμονή μας εδώ. Μα αν κάτι σε εκνευρίζει και προτιμάς να μείνεις εδώ, θα σε τακτοποιήσω να πας στο... Όχι, το μόνο που θέλω είναι να ξαπλώσω στο κρεβάτι. Με συγχωρείς που εκφράστηκα κάπως ειρωνικά για το γυρισμό σου. Με συγχωρείς, Κόνστανς, που πάω να πέσω τόσο νωρίς. Μα με έπιασε πονοκέφαλος. Ταξιδεύαμε πολλές ώρες με το αυτοκίνητο. Λυπάμαι πολύ. Θέλετε να σας φέρω επάνω το φαγητό σας? Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω. Κόνστανς, έλα να δούμε το πορτρέτο. Η Νίνα θα βρει μόνη το δωμάτιό της. Είναι το κίτρινο δωμάτιο αριστερά. Η καμαριέρα σας είναι εκεί και τακτοποιεί τα πράγματά σας. Είχα ένα φόβο. Δεν ήξερα πώς θα σου φαινόταν. Για να το δω. Έκτακτη εργασία για 18χρονο αγόρι. Μα ήσουν 22 χρονών, Νικ. Όχι, δεν ήμουνα. Το τελείωσες τη μέρα που είχες τα γενέθλιά σου. Μόλις ακούμπησες τα πινέλα σου, είπες έκτακτη εργασία για ένα νέο 22 χρονών. Και έπειτα μου ζήτησες να γίνω γυναίκα σου. Δεν το θυμάσαι? Μα γιατί δεν το θυμάσαι? Ξέρεις πως έχω ζωγραφίσει ένα σωρό διασημότητες στην Ευρώπη. Μα θα είμαι πολύ περήφανος για τούτο εδώ. Και έπειτα θέλω να σε ζωγραφίσω έτσι όπως είσαι τώρα. Έτσι, όπως και τότε. Η ιδέα μου είναι καταπληκτική. Θα σε απεικονίζω σαν νεαρή κοπέλα και σαν γυναίκα πια. Θα κάνει τρομερή αίσθηση. Κόνστανς, δεν ξέρεις πόσο είναι εγωιτευτικό να παρακολουθείς πώς αλλάζει ένα πρόσωπο. Πώς χαλαρώνει. Πώς οι ρητίδες που προϋπήρξανε από τα νιάτα μας. Όχι, Νικ. Δεν θέλω να δω τον εαυτό μου έτσι όπως είμαι τώρα. Δεν θέλω να δω όλες αυτές τις αλλαγές. Και δεν θα μ' άρεσε καθόλου να στέκονται οι άνθρωποι και να παρατηρούν και να συζητούν το πώς και πόσο έχω αλλάξει. Δεν θέλω οι άνθρωποι ούτε να με περιγελάνε, ούτε να με λυπούνται. Νικ, σε παρακαλώ. Καταλαβαίνω. Μα θα είχε πολύ μεγάλη σημασία για μένα αυτό. Τι να γίνει όμως? Πάω κι εγώ να πέσω. Το πρωινό σου θες να σου σερβίρω στο κρεβάτι? Τι θέλεις να σου ετοιμάσω αύριο για το δείπνο? Γεια σου, Νικ. Ω Θεέ μου, η Κάρη. Δεν το ξέρω πως είσαι κι εσύ εδώ. Πώς ήταν αυτό? Μα είναι θαύμα. Μα να, περνάμε εδώ τα καλοκαίρια μας. Κάρη, είσαι στις ομορφιές σου. Άλλωστε πάντα ήσουν πολύ όμορφη. Μα και εσύ δεν άλλαξες. Πάντα κομπλιμεντόζος. Νικ, από εδώ η φίλη μας, η κυρία Ρόζα Γκρίγκς, ένιωσε κάποια διαθεσία και γυρίσαμε πίσω. Ζαλίστηκε ξαφνικά στο χορό. Χαίρομαι πολύ, κύριε Ντένερη. Μα εδώ είσαστε πασίγνωστος. Ανυπομονούσα πολύ να σας γνωρίσω. Δεν φαντάζεστε πόσο πληκτικά είναι εδώ. Δεν μου φαίνεται να πλήττετε και τόσο πολύ. Να, με κολακεύετε. Μα απόψε δεν είμαι στις καλές μου, έτσι. Ξαφνικά αδιαθέτησα. Αφού αδιαθέτησες, πάμε απάνω να σε βάλω στο κρεβάτι σου. Μπορώ να σας βοηθήσω σε τίποτα, κυρία Γκρίγκς? Να σας ευχαριστώ, είστε πολύ καλός. Το φετινό καλοκαίρι δεν είμαι καθόλου στα καλά μου. Νικ, καληνύχτα, Νικ. Το πρωί θα τα ξαναπούμε. Ελπίζω να μείνεις για λίγο καιρό κοντά μας. Όχι, αύριο φεύγουμε. Τόσο γρήγορα, γιατί? Κόνστανς, αν δεις τον Μπεν πουθενά, πες του πως αδιαθέτησε. Στα νιάτα της πρέπει να ήταν πολύ νόστιμη η κυρία Γκρίγκς. Δηλαδή και τώρα είναι καταπληκτική.
Κόνστανς, τι έπαθες? Πώς μπορείς να φύγεις αύριο κιόλας? Μη θυμώνεις, Νικ. Μα δεν θυμώνω, Χρυσή μου, δεν θυμώνω. Μείνε, Νικ, και θα δεις θα αλλάξω γνώμη. Θα στο δώσω το πορτρέτο μου και είμαι υπερήφανη που θέλεις να με ζωγραφίσεις πάλι. Μόνο ξέρεις κάτι? Θα πρέπει να σου ποζάρω πολύ πρωί, γιατί έρχονται εδώ όλοι κάτω και παίρνουν το πρωινό τους. Εντάξει, θα αρχίσουμε το πρωί. Για πες μου, Χρυσή μου, ζεις από αυτή την πανσιόν? Ναι, τα τελευταία χρόνια ήταν πολύ δύσκολα. Έφερα εδώ και την κόρη του Σάμ από την Ευρώπη. Πέρασαν μαζί με τη μητέρα της τον πόλεμο όλη την κατοχή στην Ευρώπη και είχαν μεγάλη φτώχεια. Εγώ προσπάθησα όσο μπορούσα. Την έστειλε εκεί στο καλύτερο σχολείο, μα τώρα αποφάσισε να παντρευτεί. Και εγώ, ξέρεις, δεν θα... Και ανέλαβες εσύ τα πάντα? Είχε τέτοιες απαιτήσεις από σένα? Όχι ακριβώς. Ξέρεις, η μητέρα της δεν ήθελε να έρθει να ζήσει εδώ και η Σόφη πάλι δεν ήθελε να παρατήσει τη μητέρα της. Εγώ ήμουν εκείνη που είχα την απέτηση να μην μεγαλώσει η κόρη του Σαμ. Δεν μπορώ να στο εξηγήσω, Νικ. Η Σόφη στα 13 της χρόνια εργάστηκε σε ένα ψαράδικο στην αγορά για να ζήσει. Εγώ επέμεινα να έρθει στην Αμερική. Γιατί δεν θέλησες να παντρευτείς τον Νέντ? Σε αυτό δεν μπορώ να σου απαντήσω. Ούτε και σε σένα ακόμα, Νικ. Γιατί δεν μπορείς? Εγώ θα σου μιλήσω για τη ζωή μου με την Νίνα. Ναι, ξέρεις, είναι πάρα πολύ εύκολο να μιλήσεις για τη ζωή σου άμα στάθηκε ευτυχισμένη. Ενώ αντίθετα είναι πολύ δύσκολο να... Ω Θεέ μου, να... Ξέρω κι εγώ. Δεν παντρευτήκαμε. Λοιπόν, καληνύχτα. Θα σε δω αύριο το πρωί. Θα σου φτιάξω πορτρέτο καταπληκτικό. Έλα εδώ, Σόφη. Η κόρη του Σαμ, Νικ. Χρόνια και χρόνια περίμενα να σας γνωρίσω. Χαίρομαι πολύ, κύριε. Μα είστε πολύ όμορφοι. Ακολουθείτε την οικογενειακή παράδοση των Τούκερμαν. Όλοι στην οικογένειά σας ήταν ωραίοι. Μην τρέπεσαι, Σόφη. Πες ευχαριστώ, παιδί μου. Νικ, να σου συστήσω το στρατηγό Γκρίξ. Ο παλιός μου φίλος, ο Νίκολας Ντένερι. Είσαστε ο στρατηγός Μπέντζαμιν Γκρίξ? Μα έχω διαβάσει για εσάς το βιβλίο του Πάουλ και του Ράιμον. Έμαθα πως διαφωνούν σε πολλά μαζί μου. Παραλίγο να συναντηθούμε κάποτε, όταν οι στρατιώτες σας βάδιζαν για το Παρίσι. Ήμουνα στη Γαλλία την εποχή της γερμανικής κατοχής. Δεν θα περάσετε και πολύ ευχάριστα. Ναι, μα πρέπει να πω και το σωστό. Στο τέλος οι Γερμανοί φερθήκανε καλά στους Γάλλους, σαν αληθινοί τζέντελμαν. Ομολογώ πως αυτή η πλευρά των Γερμανών μου ήταν άγνωστη. Και εσύ, Σόφη, δεν τα ακούς για πρώτη φορά. Μπείτε, Herr Dennery. Entschuldigen Sie, μα η κυρία Ντένερι θέλει να σας δει για ένα λεπτό πριν πέσετε να κοιμηθείτε. Έχει μια έκπληξη για σας. Ένα δωράκι που αγόρασε για σας στη Νέα Υόρκη. Nein, ich kann nicht. Πες την κυρία Ντένερι πως θα τη δω το πρωί. Να μην ξεχάσει να πάρει το υπνοτικό της χάπι. Danke. Θέλει τίποτα η Νίνα? Όχι, τίποτα. Σόφη, παιδί μου, στρώσε στο τιβάνι να πέσεις κι εσύ. Θα είσαι κουρασμένη. Κατάλαβα. Δηλαδή σας πήραμε την κρεβατοκάμαρά σας. Λυπάμαι πολύ γι' αυτό και σας ευχαριστώ. Δεν είναι τίποτα, κύριε. Είσαι πολύ γλυκό παιδί. Θέλω να σε γνωρίσω. Καληνύχτα. Καληνύχτα, στρατηγέ μου. Χάρηκα πάρα πολύ. Καληνύχτα σας. Κωνσταντς, δεν φαντάζεσαι πόσο χαίρομαι που... Θα σε βοηθήσω να στρώσεις, Σόφη. Σόφη, δεν είναι σωστό που ρωτώ, μα τι ήθελε η Γερμανίδα καμαριέρα? Τίποτα από την κουζίνα ή... Σόφη. Η κυρία Ντένερι ήθελε να καληνυχτήσει τον κύριο Ντένερι. Η κυρία Ντένερι του αγόρασε από τη Νέα Ορλεάνη ένα δωράκι και ήθελε να του το δώσει. Έπειτα από τόσα χρόνια να θέλει να του δώσει ένα δωράκι? Ω Θεέ μου, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Και ο Νίκ τι είπε? Της μήνυσε να πάρει ένα υπνοτικό και να κοιμηθεί. Έτσι ξερά? Ω Θεέ μου, στρατηγέ μου, παρολίγο να το ξεχάσω. Η Ρόζα γύρισε από το πάρτι. Είπε πως είναι άρρωστη. Δηλαδή νομίζω πως απλώς δεν ένιωσε πολύ καλά. Η Κάρη θα θέλει να πάει πίσω στο πάρτι και θα περιμένει να έρθετε. Ναι, ασφαλώς. Σας ευχαριστώ. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα, Σόφη μου. Καληνύχτα. Ελπίζω να μην σε ξεβόλεψα πολύ. Καληνύχτα. Ήρθα να πάρω μια μπουκάλα και ένα βιβλίο να διαβάσω. Ο μεγαλειότατος ρε ήρθε. Άρα οι άνθρωποι γίνονται καλύτεροι με την ηλικία. Σοφή,
Πες μου κάτι σχετικά με αυτό και θα ξαγρυπνήσω με το να το σκέφτομαι όλη νύχτα. Δεν ξέρω, κύριε Νέτ. Για το όνομα του Θεού, Σόφη, δεν θα αποκτήσει και εσύ μια γνώμη για κάτι? Προσπάθησε και θα δεις τι μπορεί να βγει. Άλλοι γίνονται καλύτεροι και άλλοι δεν γίνονται. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Τι σοϊ γάμος είναι αυτό, Σόφη? Γιατί θες να παντρευτείς το Φραντ Έλλης? Θέλω να παντρευτώ το Φραντ Έλλης. Τι έχεις πάθει? Δεν έχεις καθόλου μυαλό? Δεν έχεις καταλάβει πως αυτός δεν είναι... Σας ευχαριστώ που νοιάζεστε για μένα. Άκουσε με, Σόφη. Σου λέω σήκω και φύγε. Πήγαινε σπίτι σου. Γρήγορα μάλιστα. Για τα απλούστερα πράγματα τα περιπλέκετε, τα δυσκολεύετε. Να γυρίσω σπίτι μου. Έτσι ξόδεψε όλα τα χρήματά της για μένα. Γιατί στα καλά καθούμενα. Γιατί? Πώς μπορώ να γυρίσω σπίτι μου? Αν είναι αυτό, σου βρίσκω εγώ τα λεφτά να γυρίσει σπίτι σου. Κύριε Νέτ. Η μητέρα μου και εγώ χρωστάμε χρήματα σε όλο το χωριό. Στην Ευρώπη δεν μπορείς να ζήσεις εκεί που έχεις χρέη. Να πάω σπίτι μου. Μήπως ζήτησα εγώ να έρθω εδώ? Η θέση μου δεν είναι εδώ. Νιώθω σαν χαμένη και νοσταλγώ την πατρίδα μου. Αγαπώ τη μητέρα μου. Κάθε νύχτα κάνω σχέδια πώς να γυρίσω. Μα περάσανε 5 χρόνια και δεν μπορεί να βρεθεί τρόπος για να ξαναγυρίσω. Γι' αυτό και εγώ κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και δεν έχω σκοπό να κλάψω γι' αυτό. Και ούτε θα ξαναμιλήσουμε γι' αυτό. Ό,τι καλύτερο μπορείς? Ναι, έτσι νομίζω. Ίσως να μην προσπαθήσατε ποτέ για κάτι τέτοιο, κύριε Νέτ. Ίσως κανείς από όλους εσάς να μην έχει κάνει ποτέ τέτοια προσπάθεια. Σοφή, άμα κουβεντιάζουν δύο μοναχικοί άνθρωποι, νιώθουν ακόμη πιότερη μοναξιά. Γι' αυτό θα έπρεπε να είναι προσεκτικοί, γιατί είναι οι μοναδικοί που δεν επιτρέπουν στον εαυτό τους να κλάψει. Λυπάμαι πολύ. Συγχώρεσέ με. Κόνσταντς, σε παρακαλώ, πες τους να σταματήσουν το θόρυβο. Δεν μπορώ να ζωγραφίσω με τέτοια σωματά. Σόφι, Λέον, φύγετε από εδώ, αφήστε με να εργαστώ τέλος πάντων. Θα φύγουν, Νίκ. Κάθε πρωί σε εξηγώ. Πρέπει να ετοιμάσουμε το πρωινό. Δεν γίνεται αλλιώς. Σόφι, είναι όλα έτοιμα στην κουζίνα? Μάλιστα, όλα είναι έτοιμα. Κόνσταντς, σε παρακαλώ, μην κουνιέσαι. Μην είναι έτσι όπως έχω πει για λίγα λεπτά. Λέον, πες τη πάλι μπέικο στο τηγάνι πριν μαζευτούν όλοι στην τραπεζαρία. Θυμήθηκε τα κουλουράκια για την Κυριακή. Με συγχωρείς, Νίκ. Μα πώς να φέρω βόλτα την Πανσιόν ποζάροντας? Λέον, το πρωινό μου είναι έτοιμο. Όχι, κυρία. Θα χτυπήσουμε το κουδούνι μόλις ετοιμαστεί. Μα τι συμβαίνει? Δεν συμβαίνει τίποτα. Κάθε μέρα σερβίρουμε την ίδια ώρα. Κάθε μέρα όλο και πιο αργά σερβίρετε το πρωινό. Όχι, κυρία, το νομίζετε. Πού θέλετε να σας σερβίρω το πρωινό σας, στη βεράντα ή στην τραπεζαρία? Στη βεράντα κάνει υγρασία. Δηλαδή όλο το σπίτι είναι πολύ υγρό. Όλο το καλοκαίρι δεν έχω κλείσει μάτι. Καλό σας κάνει, δεν βλάφτει. Κάποτε θα πρέπει να με εξηγήσεις, Λέον, γιατί δεν με βλάπτει. Κόνσταντς, έτσι που σε έβαλε να χτενιστείς, μοιάζει σαν να είσαι 10 χρόνια μεγαλύτερη. Γιατί της το έκανες αυτό, Νίκ? Σιωπή. Απαγορεύονται οι ερωτήσεις. Ειλικρινά σου λέω, 10 χρόνια μεγαλύτερη. Άμα πληρώσεις ένα ζωγράφο για να σου κάνει το πορτρέτο, έχει υποχρέωση να σε δείξει 10 χρόνια νεότερη. Όταν ήμουν 20 χρονών με ζωγράφισαν με το μωρό στην αγκαλιά. Λοιπόν, το μωρό έδειχνε πιο μεγάλο σε ηλικία από μένα. Καλημέρα σας. Ναι, τι θέλω να κάνω στη Σόφη για το γάμο της? Τα μαργαριτάρια μου ή τα διαμάντια της μητέρας μου? Βλέπεις, Σόφη, οι πλούσιοι δίνουν πάντα κάτι παλιό και πολύτιμο στις νύφες τους. Κάτι που δεν τους αναγκάζει να ξοδέψουν και άλλα χρήματα. Το ίδιο συμβαίνει και στον τόπο σου? Δεν είχα σχέση με πλουσίους στον τόπο μου. Σόφη, ομολογώ πως ο Νέντα έχει δίκιο. Όχι μόνο κάτι παλιό, μα κάτι τόσο παλιό που το έχουμε συγχαθεί πια. Γιατί δεν της δίνετε μια επιταγή? Επιταγές δίνω μόνο άμα εξαναγκάζομαι. Νίκ, πιάστηκε ο λαιμός μου. Εντάξει, τελειώσαμε για σήμερα. Πω, πιάστηκα. Σόφη, δώσε μου τον καφέ μου. Ευχαριστώ, παιδί μου. Εσένα θα ήθελα να ζωγραφίσω, Σόφη. Άμα αλλάξεις γνώμη, πες το μου και αρχίζουμε αμέσως. Μα γιατί δεν θέλεις? Μα δεν είμαι όμορφη, κύριε Ντένερη. Είσαι κάτι παραπάνω από όμορφη. Όπως είσαι έτσι, πώς σε κατάνεις έτσι? Δεν είναι ανάγκη να μείνεις στη φτωχιά ή είσαι φτωχιά. Μα γιατί σε έβαλε να ποζάρεις αυτό το? Άστα αυτά, Νέντα, άστα αυτά. Εσύ δεν με χωνεύεις, γι' αυτό την πειράζεις.
Καλημέρα σας. Το ξέρετε που σας περίμενα στις 12 τη νύχτα εσάς τους δύο? Ναι, αργήσαμε πολύ. Τα κουβεντιάσαμε με τον Νέντ όπως τον παλιό καιρό. Κόνστανς, αν ήσουν λίγο ματαιόδοξος άνθρωπος, θα ήσουν πολύ περήφανη. Χθες το βράδυ μιλούσαμε μόνο και μόνο για σένα, για κανέναν άλλο. Ο Νέντ ξεθαρρεύτηκε και μου άνοιξε την καρδιά. Εσύ, όχι εγώ. Το ήξερα πως δεν θα θυμάσαι τι μου είπες. Μη μετανιώνεις. Καλό σου έκανε που άνοιξες την καρδιά σου. Ξέσκασες κάπως. Εγώ άνοιξα την καρδιά μου. Δεν είσαστε καλά. Και μου μιλούσες για την Κόνστανς. Τι? Για μένα δεν καταλαβαίνω. Ούτε και εγώ το καταλαβαίνω. Δεν συνηθίζω να ξεχνάω ό,τι λέω. Η στιγμή που θα ανοίξω την καρδιά μου δεν έφτασε ακόμα. Κρίμα που δεν μας κάνετε παρέα, κύριε Ντένερη. Θα είχα ανοίξει και σε εσάς την καρδιά. Εμένα δεν με καλούν ποτέ οι άνθρωποι να μου ανοίξουν την καρδιά τους. Ίσως να μην εμπνέω εμπιστοσύνη όπως ο άντρας μου. Σας γύρευα, αλλά ο Νίκ μου είπε πως είχατε πονοκέφαλο. Ο Νίκ, άμα δεν με θέλει για παρέα, λέει πάντα πως έχω πονοκέφαλο. Έχω πεθάνει από την πείνα. Πάω να πάρω το πρωινό μου. Κάρι, Φρέντρικ, ελάτε να φάμε. Έρχομαι και εγώ μαζί σας, κυρία Έλλη. Θα καταφέρανε στην κουζίνα δίχως εμένα. Ο Θεέ μου, ας πάω να αλλάξω κι εγώ. Νίκ, πού το βρήκες αυτό το φόρεμα? Στην πλατεία Ντρέιντεν. Ο Θεέ μου, μα εκεί είναι τα μαγαζιά για τους νέγρους. Δηλαδή ο Νέντ έχει δίκιο. Επίτηδες με έντυσες έτσι. Μα για ποιο λόγο, Νίκ? Γιατί δεν με αφήνεις να ρίξω μια ματιά κι εγώ στο πορτρέτο? Δεν έχεις καταλάβει πως σε ζηλεύει ο Νέντ? Με ζηλεύει? Γιατί? Είναι τρελά ερωτευμένος μαζί σου από όταν είσαστε παιδιά. Μόνο για σένα μου μιλούσε. Έλεγε πως ζει στη μοναξιά, πως πάντα σε ήθελε και ότι σε ζήτησε πολλές φορές να παντρευτείτε, αλλά... Δεν είναι αλήθεια? Δεν σε πιστεύω. Ο Νέντ δεν μιλάει ποτέ για τον εαυτό του. Δεν είναι δυνατόν να σου είπε τέτοια πράγματα. Έλα τώρα, μην κάνεις την κουτί. Ξέρεις πολύ καλά πως είναι ερωτευμένος. Μου το είπε χθες το βράδυ. Νίκ, κι αν ακόμα σου μίλησε χθες το βράδυ, αυτό είναι κάτι εντελώς ασυνήθιστο. Για το χαρακτήρα του Νέντ θέλω να πω. Άρα δεν πρέπει να ακούσω αυτό που σου είπε. Ο Θεέ μου, ας πάω να αλλάξω. Μα γιατί το έκανες αυτό της Κόνστανς? Τι της έκανα? Επειδή της είπα την αλήθεια. Και πού το ξέρεις πως είναι η αλήθεια? Δεν πιστεύω ότι ο Κρόσμας σου μίλησε. Άκουσέ με, Νίνα. Θα ευτυχήσουν αν μπορέσω και την κάνω να λογικευτεί λιγάκι. Θα είναι η καλύτερη λύση για τους δυο. Εμένα δεν χρειάζεται να μου ανοίξουν οι άνθρωποι την καρδιά τους. Εγώ έχω διαίσθηση. Διαισθάνομαι αμέσως τι συμβαίνει μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Καλημέρα σας. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω. Είσαστε τόσο ωραίο ζευγάρι, άμα σας βλέπει κανείς έτσι καθισμένος κοντά-κοντά. Νίκ, μπορώ να σου πω κάτι? Βεβαίως, λέγε, Ρόζα. Δεν μπορείς να... Έλα, κάτσε εδώ. Ήθελα να σου πω, μα δεν θέλω να ενοχλήσω την Νίνα. Καθίστε, κυρία Γκρίξ, εγώ θα φύγω σε 2 λεπτά, μην ενοχλήσετε για μένα. Άκουσε, Νίκ, του τηλεφώνησα χτες το βράδυ. Δηλαδή, ακολούθησα τη συμβουλή σου. Αυτός φροντίζει για την περιουσία μου, είναι πάρα πολύ έξυπνος. Ποιος? Ο αδερφός μου, ο Χέρι. Ξέρετε, πρόκειται για το διαζύγιο. Και ο Νίκ μου έδειξε μεγάλη καλοσύνη. Όσο γι' αυτό δεν αμφιβάλλω. Να είναι και κάτι άλλο. Τι θα γίνει με τα παιδιά? Να τους τηλεφωνήσω εγώ ή ο Χέρι? Ο ένας από τους δυο εργάζεται στις ατομικές βόμβες. Ξέρετε, είναι πολύ θρήσκος και φοβάμαι μην τραυματιστεί ψυχικά. Τι λες και εσύ, Νίκ? Εγώ λέω να πας να φας το πρωινό σου. Αυτό λέω και τίποτα άλλο. Και ξέρεις, θα πεις το Χένρι να σου παραγγείλει το πορτρέτο. Θα σε πληρώσει περίφημα. Θα κάνεις το πορτρέτο της ανιψιάς μου, αυτής που έχει χαλκάδες στα δόντια. Άντε, πήγαινε τώρα, μην κάθεσαι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Νίνα, συγχώρεσέ με, θα γυρίσω το βράδυ. Θα σου τα πω όλα, γιατί ξέρω πως ενδιαφέρεσαι να μάθεις τι απόγινε. Άλλοτε θα έχεις πεθάνει στο γέλιο. Δεν σε διασκεδάζει τίποτα πια. Δεν νομίζω πως έχεις δίκιο. Είναι συμπαθητική γυναίκα και πολύ αστεία. Εσένα σε διασκεδάζει να φλερτάρεις και να γοητεύεις γυναίκες, άνδρες, παιδιά, ζώα. Τρελάθηκες. Νομίζεις πως φλερτάρω αυτή την ηλιθία? Καλημέρα σας. Μήπως είναι στην τραπεζαρία ο Φρέντερικ? Όχι, νομίζω πως δεν κατέβηκε ακόμα. Νίκ, η καμαριέρα σου μου είπε πως θέλεις να μου μιλήσεις για κάτι που με ενδιαφέρει. Κάρι, χτες δίστασα να σου μιλήσω γιατί είπα μέσα μου πως μπορεί και να το ξέρεις. Να πάλι σκέφτηκα πως αν δεν το ξέρεις θα είναι καλύτερα να σου το πω. Έχεις πάρει ένα ύφος σαν να θες να της πεις κάτι τρομερό. Κάρι, ξέρεις τι φήμη έχει αυτός ο άνθρωπος? Αν ήξερες δεν θα ταξίδευες στην Ευρώπη μαζί του. Με ποιον θα ταξιδέψω στην Ευρώπη? Εγώ θα πάω στην Ευρώπη με τον Φρέντερικ. Δεν σε καταλαβαίνω, Νίκ. Να, είδα το Φρέντερικ στο ταξιδιωτικό πρακτορείο. Ήταν παρέα με έναν τύπο που συνάντησα κάποτε στην Ευρώπη. Ομολογώ ότι δεν περίμενε να κάνει παρέα ο γιος σου Κάρι με έναν τέτοιον άνθρωπο. Μήπως ήταν ο κύριος Πέισον? Βεβαίως, αυτός ήταν. Περίμενα να φύγουν και ύστερα μπήκα στο πρακτορείο. Γιατί, είχες δουλειά? Είχα πολλά χρόνια εδώ το Λούθυρο και πιάσαμε κουβέντα.
Εκείνος μου είπε πως είχαν κλείσει εισιτήρια για το υπεροκειάνιο Queen Elizabeth και πως ο Φρέντερικ ήρθε να κλείσει άλλο ένα εισιτήριο για τον κύριο Πέισον. Το πλήρωσε κιόλας. Το ξέρεις, Κάρι, ή μήπως δεν έπρεπε να σου το πω? Δεν το ήξερα. Καλά έκανες και μου το πες. Σε ευχαριστώ. Τι ήθελες να πεις, Νίκ, για τον Πέισον? Δεν σε ρωτάω για κοτσοπολιό. Έτσι το είπε. Δεν ήξερε τίποτα συγκεκριμένο, κυρία Έλλη. Έλα τώρα, Νίνα. Ξέρεις ότι είναι φίλος του κόμιτα Ντένα και πως γύριζε μέρα νύχτα με αυτή τη βρωμοπαρέα. Δηλαδή? Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Ο κόμις είναι γέρος και τρελούτσικος. Να, δίνει μεγάλα πάρτι και... Νίνα, τι είναι αυτά που λες? Θα ήθελες να κάνει παρέα ο γιος σου με αυτούς τους έκφυλους? Δεν έχω γιο, Νίκ. Πώς μπορώ να ξέρω? Δεν αποκλείεται και να τον άφηνα ήσυχο να κάνει ό,τι θέλει. Όλοι οι άνθρωποι που δεν έχουν παιδιά έτσι λένε, κυρία Ντένερη. Μα δεν είναι αλήθεια. Ακούστε, δεν ξέρω τι άνθρωπος είναι ο κύριος Πέισον. Μα πάει πολύ καιρό που ανησυχώ για την επίδραση που έχει στο γιο μου. Ο Φρέντερικ θαυμάζει το γράψιμό του, μα εγώ δεν τον ξέρω πολύ καλά. Πέρσι το χειμώνα έμεινε σπίτι μας για ένα διάστημα. Μόλις είχε γυρίσει από την Ευρώπη. Ναι, ξέρω. Είχε δημιουργηθεί και ένα βρωμερό σκάνδαλο στη Ρώμη. Το γράψαν όλες οι εφημερίδες. Μα δεν μπορείς να ξέρεις αν ήταν αλήθεια. Τι σκάνδαλο? Σε παρακαλώ, Νίκ, βοήθησε με. Ακούσε με, Κάρι. Δεν έχει σημασία τι σκάνδαλο ήταν. Απλούστατα, ο Πέισον δεν είναι εντάξει άνθρωπος και ούτε είναι κατάλληλος για να τον κάνετε παρέα στην Ευρώπη. Πώς μπόρεσε ο Φρεντ? Πάντως ευχαριστώ, Νίκ. Είσαι φίλος. Καλά έκανες και με ειδοποίησες. Πάω στην τραπεζαρία. Είδες τι έκανες? Δηλαδή, εσύ τι θα έκανες στη θέση μου? Δεν ξέρω. Γιατί δεν αφήνεις ήσυχους τους ανθρώπους? Θα τη συμπαθώ πολύ την Κάρι. Δεν ξέρει η κακομοίρα τι γίνεται γύρω της. Μπορεί και ο Φρέντερ να μην έχει ιδέα τι εστί Πέισον. Α, εγώ τους λυπάμαι. Μα τι τρέχει, Νίνα, γιατί με κοιτάς έτσι? Θέλω να φύγω από εδώ. Φύγε αφού το θέλεις. Δεν θα έρθεις μαζί? Στο είπα, Νίνα, θα μείνουμε ως την Παρασκευή. Αν εσύ προτιμάς να φύγεις νωρίτερα, φύγε. Πάψε να τρώγεσαι και να εκνευρίζεσαι, Νίνα, δεν αντέχω κι εγώ πια. Έλα, ηρέμησε, γλυκιά μου, ηρέμησε. Κάνε υπομονή. Την Παρασκευή θα φύγουμε. Μήπως θέλετε τίποτα, κυρία Ντένερη? Τίποτα, ευχαριστώ. Καλημέρα σας, κυρία Ντένερη. Καλημέρα, κυρία Έλλης. Φρεντ, πού θέλεις να σου φέρω το πρωινό σου? Θες καλύτερα να στο φέρω εδώ? Γιατί εδώ? Ξέρεις, η μητέρα σου έμαθε. Α, κατάλαβα. Ο Ντένερη θα της είπε πως με είδε στο πρακτορείο. Ήμουν βέβαιος πως θα της το έλεγε. Μην ανησυχείς. Σκόπευα να της το πω σήμερα το πρωί. Μήπως θα ήταν καλύτερα να... Αύριο θα φύγω από εδώ, Σόφη. Το βαπόρι σαλπάρει για την Ευρώπη στις 16 του μηνός. Δεν θα ειδωθούμε τουλάχιστον για 6 μήνες. Σόφη, πες μου ειλικρινά, δεν σε πειράζει που θα λείψω τόσο καιρό? Όχι, καθόλου. Θα πάμε να επισκεφτούμε τη μητέρα σου? Όχι, σε παρακαλώ, δεν το κάνετε αυτό. Δεν της έγραψα τίποτα για σένα. Τι? Και ξέρεις γιατί? Επειδή δεν έχουμε καθορίσει ημερομηνία για πότε. Δεν πιστεύω, Σόφη, πως θα αφήσουμε ημερομηνία. Και δεν πρέπει να ντρέπεσαι αν εύχεσαι να βρεθεί για σένα μια καλύτερη λύση. Μα αν δεν βρεθεί αυτή η καλύτερη λύση, να ξέρεις πως θα είμαι πάντα καλός και στοργικός. Όπως θα είσαι και εσύ για μένα. Γι' αυτό είμαι απόλυτα βέβαια. Μα είσαι καλός και γλυκός. Ελπίζω πως θα είμαι και εγώ το ίδιο καλή. Εσύ πρέπει να αγαπήσεις μια μέρα. Και θα αγαπήσεις, Σόφη. Όπως και σου αξίζει. Σώπα. Μη λες τίποτα. Θα ζήσουμε ωραία στο σπίτι σας και θα σου χρωστώ ευγνωμοσύνη. Δεν έχω σπίτι, Σόφη. Οι άνθρωποι σαν εμένα δεν αποκτάνε ποτέ δικό του σπιτικό. Δεν έχει σημασία. Ό,τι σπίτι και να είναι. Θα είναι ευχάριστο και ζεστό. Θα το φτιάξουμε εμείς να είναι ωραίο. Σε ευχαριστώ, Σόφη. Είναι μαζεμένοι όλοι στην τραπεζαρία? Ναι, μην πας. Μητέρα, έλα εδώ, θέλω να σου μιλήσω. Καλύτερα να σας αφήσω μόνος. Όπως θες. Μητέρα! Τι με κοιτάτε έτσι? Δεν υπάρχει λόγος για να είσαι αναστατωμένη. Έτσι νομίζεις? Απλούστατα θα έχουμε και παρέα. Δεν έχουμε ξαναταξιδέψει άλλη φορά και ο Πέισον ξέρει καλά όλη την Ευρώπη. Είσαστε τυχεροί που θα έχετε μαζί τον κύριο Πέισον. Τι συμβαίνει, μητέρα? Το βρίσκω φρικτό αυτό που έκανες. Να κουβαλήσεις κάποιον μαζί χωρίς να με ρωτήσεις. Δεν σε ρώτησα γιατί μου ήρθε άξαφνα αυτή η ιδέα και ο Πέισον έπρεπε να βγάλει το εισιτήριό του. Επειδή το πρακτορείο είναι κλειστό το Σαββατοκύριακο. Ο Πέισον πλήρωσε το εισιτήριό του. Νόμιζα πως είχε σταματήσει να ψάχνει το πορτοφόλι μου. Σε παρακαλώ, μη μου μιλάς με τέτοιο τρόπο. Φρέντερικ, δεν θα πάμε στην Ευρώπη. Εγώ θα πάω. Όχι, Φρέντ, θα μείνουμε εδώ. Την πλήγωσες, Φρέντ, τη μητέρα σου. Είναι πολύ ευαίσθητη. Ήθελε να είσαστε μαζί. Μα θα είμαστε μαζί. Μην προσπαθείς να με δικαιολογήσεις, μητέρα. Άκουσε, Φρέντ, τα λόγια είναι περιττά. Δεν θα πάμε στην Ευρώπη. Μητέρα, πάψε να μου φέρεσαι σαν να είμαι μωρό ακόμα. Θα λυπηθώ αν δεν έρθεις μαζί μου στην Ευρώπη, μα είμαι αποφασισμένος να φύγω στις 16 του μηνός. Φρέντ, σε παρακαλώ, μην πάρεις καμιά απόφαση. Υποσχέσου μου πως θα το σκεφτείς πάλι και αύριο που θα είμαστε πιο ψύχρεμοι θα ξανασυζητήσουμε πάνω σε αυτό το θέμα. Φρέντ, πρόσεξε. Μην κάνεις τέτοιου είδους συμφωνίες με τη μητέρα σου. Βουλεύω να αποφασίσεις αμέσως. Μείνε ή φύγε. Δεν έχω να σκεφτώ τίποτα. Θα φύγω. Μητέρα, πάντα έτσι μου φέρεστε.
Θα καταφέρνετε να γίνομαι εγώ κακιά και εσείς καλή. Μια ολόκληρη ζωή διασκεδάζεται παίζοντας αυτό το ρόλο. Άστα αυτά, Κάρη. Σε προειδοποίησα να μην κάνεις τίποτα και να μην μιλήσεις. Σου είπα να κάνεις πως δεν σε νοιάζει και να πας μαζί του ταξίδι. Μα δεν είναι δυνατόν. Αυτός είναι ένας παλιάνθρωπος και ο Φρέντ δεν το ξέρει. Και αν του το πω ακόμα δεν θα το πιστέψει. Τι να κάνω τώρα? Να πας απάνω και να του πεις πως είσαι σύμφωνη να φύγει ταξίδι μόνος του και ότι πρέπει να ξεκαθαρίσει ο Φρέντερικ στο φίλο του ότι από σήμερα πάβεις να του δίνεις επίδομα $10,000 το χρόνο μια για πάντα. Πες του ότι πιστεύεις πως οι νέοι περνάνε πολύ καλύτερα στην Ευρώπη άμα τους λείπουν τα δολάρια. Δεν μπορώ, θα με μισήσει. Ίσως θα είναι καλύτερα να τον αφήσουμε να φύγει και ίσως αργότερα να πάω κι εγώ να το συναντήσω. Μπορεί με τον καιρό. Όχι, δεν θα του κόψω το επίδομα. Και αν θελήσετε να το κόψετε εσείς, θα του στείλω το δικό μου επίδομα. Τότε θα αναγκαστώ να κόψω και το δικό σου. Ξέρεις, καμιά φορά οι γέροι γίνονται πολύ σκληροί άμα ελέγχουν το πουγγί. Θα αλλάξεις κι εσύ άμα φτάσεις στην ηλικία μου. Πήγαινα πάνω τώρα και μίλησέ του στα ίσια. Δείξου σκληρή και αποφασιστική. Είναι για το καλό του. Αν δεν ήταν για καλό του, δεν θα μπορούσα. Ίσως, δεν αποκλείεται. Πάω στην εκκλησία. Άντε, Κάρη, σήμερα θα γλιτώσεις στην εκκλησία. Ευχαριστώ. Τι ύφος είναι αυτό, κυρία Ρόζα? Περιμένετε τον Ρόμπερτ Τέιλορ? Καλημέρα σας, κυρία Έις. Καλημέρα, στρατηγέ μου. Η γυναίκα σας έχει άγριες διαθέσεις. Είναι έτοιμη για να σας κορτάρει. Δεν ερχόσαστε στην εκκλησία μαζί μου. Από μένα δεν κινδυνεύετε. Κακόγρια, Στρίγκλερ. Μπεν, θα πάω να του το πω. Λυπάμαι πολύ, μα δεν γίνεται αλλιώς. Είναι αναγκαίο κακό. Ναι, το ξέρω, Μπεν, πως θα έχει δυσάρεστες συνέπειες για σένα. Μα αφού είσαι πεισματάρης, δεν μου μένει και εμένα άλλη λύση. Θα κάνεις περίφημα να το πεις στο Χένρι. Ναι, αλλά ο Χένρι θα θυμώσει πάρα πολύ. Και ξέρεις τι επιρροή και τι γνωριμίες έχει στην Ουάσιγκτον. Πες του από μέρους μου να κάνει χρήση της επιρροής του. Πες του επίσης να πάει στο διάβολο και ότι δεν σκοτίζομαι για τις γνωριμίες του. Και μην νομίζεις πως έχω πιστεί πως δεν είσαι ερωτευμένος. Κάθισα και σκέφτηκα πολύ και έβγαλα συμπέρασμα πως ίσως γι' αυτό έμεινες τόσο καιρό στην Ευρώπη. Δεν φταίω εγώ που ξέσπασε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος και ούτε ακούω στις φήμες πως εγώ τον δημιούργησα. Απορώ, Μπεν, πως δεν σκέφτεσαι τη μητέρα σου. Θα πεθάνει από τον καημό της. Έχει πεθάνει εδώ και 16 χρόνια. Πώς θα τη σκοτώσει αφού είναι πεθαμένη? Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω? Μ' αγαπούσε και ήταν πολύ ευτυχισμένη για το γάμο μας. Κάνεις λάθος. Μου είχε πει πως δεν έπρεπε να παντρευτώ. Εσύ δεν πιστεύεις πως μπορούν να μ' αγαπήσουν, Κι όμως άρεσα πολύ, πολύ στους άντρες. Και θα τους αρέσεις πάντα. Το ξέρω πως κάποτε θα στο έλεγα και ας έχω να τον συναντήσω από τότε που γύρισες από τον πόλεμο. Έχεις το λόγο μου πως δεν τον ξαναείδα ποτέ. Του είχα εξηγήσει πως ήσουν ήρωας στον πόλεμο και ότι δοξάστηκες. Και τότε μου είπε εκείνος πως δεν θα επέμενε. Ο σοφέρ του Χένρι σε περιμένει έξω. Ήταν πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί μου όταν υπηρετούσε στο Πεντάγωνο. Η πιο κατάλληλη θέση για να είσαι ερωτευμένος. Ρόζα, δεν ακούς το αυτοκίνητο περιμένει? Φυσικά ποτέ. Ρόζα, ας τα αφήσουμε τα λόγια. Μπεν, μήπως σε πόνεσα? Δεν πειράζει, και εσύ με έκανες να πονέσω. Νομίζω πως αυτός ο έρωτας άρχισε την τρίτη ή όχι, τη δεύτερη φορά που είχες φύγει από την Ευρώπη. Βλέπεις κι εγώ είχα ανάγκη από κάποια στοργή. Το καταλαβαίνω. Μπεν, ρώτησέ με ποιος είναι. Ρώτησέ με και θα σου πω. Ρώτησέ με, σου είπα. Όχι, Ρόζα, δεν θα σε ρωτήσω. Θυμάσαι πέρσι στα γενεθλιά σου τα τριαντάφυλλα που έλαβα από την Τεχεράνη? Αυτός μου τα έστειλε. Εσένα δεν σ' αρέσει η Τεχεράνη. Έλεγες μάλιστα πως είναι βρωμερή πόλη και οι κάτοικοι πανάπτυκτοι. Και όμως έστειλε τριαντάφυλλα. Φαίνεται πως σου ταιριάζει. Πήγαινε να τον βρεις. Με τα αεροπλάνα δεν υπάρχουν πια μεγάλες αποστάσεις. Για να είσαι πρόστιχος. Και τώρα θα σου πω ποιος είναι. Ρόζα, σε παρακαλώ. Όσα χρόνια είμαστε παντρεμένοι, αυτά και αυτά μου ιστορούσες. Σε παρακαλώ. Μη με αναγκάζει να σου πω ότι μου είναι αδιάφορο. Προτιμώ να σου ψιθυρίσω το όνομά του στα αυτή. Το ήξερα πως θα ερχόταν η μέρα που θα σου ψιθύριζα στα αυτή το όνομά του. Ρόζα! Μπεν, μη φεύγεις! Μπεν, στάσου, θέλω να σου μιλήσω! Μπεν, μη γελάς, Μπεν! Ο Ραλφ Σάμερς ήταν ο ξαδερφός σου, Μπεν! Ορίστε, στο είπα! Θα του το πεις όταν το συναντήσεις, Μπεν! Μπορεί να είσαι ήσυχη γι' αυτό. Έχω αργήσει. Μπεν, πρέπει να πηγαίνω. Δεν θα συνεχίσουμε σήμερα τη συζήτησή μας, βλέπεις με περιμένουν. Πάω, Μπεν, θα αργήσω.
Γεια σου, Νέντ. Πάω στην εκκλησία. Αν θέλετε τίποτα, χτυπήστε το κουδούνι. Θα έρθει ο Λέων ή η Σόφη. Νέντ, θες να έρθεις στην εκκλησία? Τι? Καλά, καλά. Έτσι το είπα. Να, ο Νίκ μας είπε τι του λέγες χθες το βράδυ. Δεν πρόκειται να ξαναβγώ έξω άλλη βραδιά. Δεν βλάφτει να ανοίγουμε την καρδιά μας σε κάποιον. Γεια σου, Χρυσέ μου. Να σε φιλήσω. Γεια σου. Αντίασε. Πώς της ήρθε? Έχω μέσα στο αυτοκίνητο ένα καλάθι γεμάτο με φαγιά και ένα μπουκάλι κρασί. Μήπως σας κάναμε παρέα? Δεν ξέρω πού να πάμε. Φτάνει το φαγητό για μεσημέρι και βράδυ? Φτάνει. Έχετε κανένα μαντολίνο? Όχι, δεν έχω. Πειράζει? Όσο να είναι, πειράζει. Μα θα τα καταφέρουμε και χωρίς μαντολίνο. Ο στρατηγός σφυράει περίφημα. Θα μας φτάσει ένα μπουκάλι κρασί. Οι καλόκαρδοι άνθρωποι πίνουνε. Θα φέρω 6 μπουκάλια. Πάμε. Πάμε. Σε παρακαλώ, πάψε να μουρμουρίζεις. Με συγχωρείς. Μ' αρέσει και παρασύρθηκα χωρίς να Και θέλω. μην μιλάς. Ο Μότσαρτ πρέπει να ακούγεται με κατάληξη. Χάιντν. Μότσαρτ. Λυπάμαι, μα είναι Χάιντν. Ξέρω τι λέω. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Πήγαινε να δεις τι γράφει ο δίσκος. Δίκιο έχεις. Θέλεις άλλη σαμπάνια? Όχι, ευχαριστώ. Έχω ακόμα στο ποτήρι μου. Εσείς, κυρία Έλλης? Είναι η τέταρτη φορά που σας λέω όχι. Αφήστε με. Διασκεδάζω τρομερά αυτή τη στιγμή. Είμαι στο πιο ενδιαφέρον σημείο. Διασκεδάζετε? Λέτε άμα φτάσω στην ηλικία σας να με διασκεδάζει και εμένα το διάβασμα. Δεν το πιστεύω, κύριε Ντένερη. Άμα δεν έχετε μάθει να διαβάζετε από τώρα, δεν θα σας διασκεδάζει το διάβασμα ούτε στα γεράματά σας. Σόφη, έλα να χορέψουμε. Έχω δουλειά, κύριε Ντένερη. Τι δουλειά, να διαβάσεις την κυρία Έλλης? Μάλιστα, και με διασκεδάζει πιο πολύ από το χορό. Με διασκεδάζει πιο πολύ η Οδύσσεια και το $1 την ώρα που με πληρώνει η κυρία Έλλης διαβάζω. Εγώ θα σου δώσω $2 την ώρα για το χορό. Λίγα σου δίνει η Σόφη. Α, διευθύνετε την νεολαία με τα χρήματα σας, κυρία Έλλης. Και εσείς σας αρέσει να αγγίζετε συνεχώς τους ανθρώπους. Είναι ένας παράξενος αισθησιασμός της στιγμής. Στα νιάτα σας θα είσαστε καταπληκτική κοπέλα. Μπα, δεν ήμουνα καθόλου. Για εκείνους που με θέλανε ήμουνα μάλλον απλησίαστη. Και για εκείνους που ήθελα εγώ δεν ήμουν αυτή που τους τέριαζε. Έτσι είναι η ζωή. Πάρτε παράδειγμα το Φρέντερικ και τη Σόφη. Είναι πολύ σκληρή η ζωή για αυτούς τους ανθρώπους. Και σπάνια καταλαβαίνουν το γιατί. Και τα μπερδεύουνε μέσα τους και μαυρίζει η ψυχή τους. Εγώ ξέρω τι κάνω. Είσαι βέβαιη? Ο Φρέντερικ είναι πολύ καλό παιδί. Με αυτό είναι όλο. Δεν έχεις να περιμένεις τίποτα άλλο από Και αυτόν. αυτό το ξέρω. Και αυτό το ξέρεις, Σόφη. Είσαι καταπληκτικό κορίτσι. Κόνστανς, έλα να χορέψουμε. Δεν ξέρω πια χορό. Ξέχασα. Νίκ, για πες μου για τον Νέντ. Τι ακριβώς σου είπε χτες το βράδυ? Δηλαδή, αλήθεια μου λες, σου μίλησε για μένα? Μου είπε ότι σ' αγαπάει, πως χαράμισε τη ζωή του να σ' αγαπάει και ότι δεν πρόκειται να ξανάρθει εδώ του χρόνου. Αυτό το καλοκαίρι θα είναι το τελευταίο του σε αυτό το σπίτι. Έτσι σου είπε? Δεν θα ξανάρθει ποτέ πια? Τι έγινε, Σκάρι, σε χάσαμε. Έλα να πιεις κάτι. Μητέρα, πήγα πάνω. Αναγκάστηκα στο τέλος να τηλεφωνήσω στον κύριο Πέισον. Τι σου είπε ο κύριος Πέισον? Πως ο Φρέντερικ πέρασε το πρωί από το σπίτι του για λίγα λεπτά και ότι δεν τον ξαναείδε καθόλου. Νίκ, τι να κάνω? Κάποιος μου είπε πως τον είδε κάτω στην παραλία. Κάρι, τι βάζεις με το νου σου? Φοβάμαι, Νίκ. Τότε Κάρι, τι κάθεσαι? Μα τι κάθεσαι? Πήγαινε στην αστυνομία αμέσως. Θα έρθω κι εγώ μαζί. Να πάω. Σας διασκεδάζει η αγωνία. Πάψτε να κάνετε τον τρελό. Τι είπες? Σας είπα πως διασκεδάζετε με την αγωνία των άλλων. Τι έπαθε, Σόφη? Μην ανησυχείτε. Ο Φρέντερικ έχει κρυφτεί κάτω στο λιμάνι. Είναι εκεί από το πρωί. Σόφη, μου είπες πως κάνω τον τρελό. Δεν μου αρέσει διόλου αυτός ο τρόπος, Σόφη. Σόφη, πώς μπόρεσες να μ' αφήσεις να τριγυρνάω όλη μέρα τρελή από το φόβο? Ήθελε να μείνει μόνος. Δεν είναι και το να θέλει να μείνει μόνος. Πώς τόλμησες να μην μου το πεις? Από τώρα άρχισες, Κάρι, να παίζεις το ρόλο της πεθεράς. Θα γυρίσει η κυρία Έλλης. Είστε τον ήσυχο. Σόφη, πρέπει να μου ζητήσεις συγγνώμη. Μπορεί να είσαι φαινομενικά συναισθαλμένη. Είσαι κατά βάθος απότομη κοπέλα. Σόφη, περιμένω.
Περιμένω, Σόφη. Τότε περίμενε πάρα πέρα και άσε μας ήσυχες. Δεν μ' αρέσει διόλου όπως μου φέρονται, Κόνστανς. Μια και σου άνοιξε εσένα την καρδιά του, Σόφη, ίσως θα έπρεπε να πας να τον βρεις. Δεν μου άνοιξε την καρδιά του. Καμιά φορά κρατάνε οι άνθρωποι τις κοτούρες τους και δεν ξενίγονται στους άλλους. Κάρη, έλα να σου πω κάτι. Τι λες? Όχι απόψε, μητέρα. Γιατί όχι απόψε? Αύριο το πρωί φεύγουμε. Γιατί άλλαξα γνώμη. Νομίζω πως είναι καλύτερα να πάω στην Ευρώπη. Δεν θα θέλει να πάει στην Ευρώπη. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα, Κάρη. Μα πώς μπορείς να ξέρεις εσύ πώς νιώθει ή τι θέλει? Ξέρω. Σόφη, πρέπει να πάρουμε μια απόφαση και τώρα μάλιστα. Δεν χωράει πια αναβολή. Όχι, όχι, δεν είναι η στιγμή. Θα θυμώσει ο Φρέντ. Σόφη, δεν θέλω να σε πιέσω, παιδί μου, μα δεν ωφελεί η αναμονή. Ξέρω πως θέλεις να περάσει ένα διάστημα, όπως και ο Φρέντερικ το θέλει. Ίσως και να ελπίζετε, μα σε ένα χρόνο δεν θα έχει αλλάξει τίποτα. Θαύματα δεν γίνονται. Άκουσε με, Σόφη, αυτή είναι η αλήθεια. Έχετε δίκιο, κύριε Έλλης. Είμαι απόλυτα σύμφωνη. Αν ο Φρέντ δεν έχει αντίρρηση, τότε δέχομαι κι εγώ να γίνει γρηγορότερο ο γάμος μας. Αν είναι έτσι, δεν δέχομαι εγώ. Νόμιζα πως είσαστε ερωτευμένοι. Φυσικά δεν καταλάβαινα, μα επειδή δεν μ' αρέσει να κάνω ερωτήσεις. Μα γιατί? Συγχύστηκε η θεία Κόνστανς επειδή δεν εκφραζόμαστε ρομαντικά για την αγάπη. Και βέβαια συγχύστηκα και τρόμαξα μάλιστα. Όταν η Κάρη μου πρωτομίλησε για αυτό το γάμο, σε ρώτησα αμέσως και μου είπες πως είσαι ερωτευμένη. Αυτό δεν το είπα ποτέ, θεία Κόνστανς. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι μου είπες τότε, μα έτσι είχα κάνει. Όμως δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μη σκοτίζεσαι και πολύ, Κόνστανς. Αποφάσισε να πάει ο Φρέντερικ στην Ευρώπη και αυτή τη φορά δεν θα αφήσω να ανακατευτεί κανείς. Μείνε ήσυχη. Δεν πρόκειται να πάω στην Ευρώπη, μητέρα. Φρέντερικ, ήρθες. Δεν ξέρεις τι αγωνία που πέρασα. Σκέφτηκα, παιδί μου, πάρα πολύ. Είχες δίκιο. Εγώ είχα άδικο. Πήγαινε όπου θέλεις εσύ και όπως θέλεις. Όχι, μητέρα. Δεν θα πάω. Ο Πέισον μου το ξεκαθάρισε αυτό σήμερα το πρωί. Φρέντερικ, πάψε. Μη μιλάς. Δεν είναι απαραίτητο να μας δώσεις εξηγήσεις. Καταλαβαίνω τι θες να πεις. Ναι, αλλά η μητέρα μου δεν καταλαβαίνει. Ο Πέισον μου ξεκαθάρισε πως δεν του είμαι επιθυμητός δίχως χρήματα. Έτσι το είπε. Πήγαινε και πες του ότι έγινε κάποια παρεξήγηση και ότι θα έχεις χρήματα για το ταξίδι σας. Φρέντερικ, πήγαινε τώρα αμέσως να του το πεις. Δεν θέλω να τον ξαναδώ ποτέ πια. Πολλές φορές να... Σε έχει πιάσει κακία με τον κύριο Πέισον. Δεν έχεις δικαίωμα να τα έχεις μαζί του. Και γιατί να μην θέλει τα χρήματά σου ο κύριος Πέισον, παρόλο που φέρθηκε πρόστιχα, μα είδε πως δεν τα έχει στην τσέπη. Οι άνθρωποι σαν εμάς οφείλουν να πληρώνουν το ενδιαφέρον που τους προσφέρουν οι ομοιοί τους. Αλλιώς τι να μας κάνουν? Γιατί να μας θέλουν? Εγώ δεν πιστεύω πως ούτε καν προσποιήθηκε για τα αισθήματά του για σένα. Όχι, ποτέ δεν προσποιήθηκε ο Πέισον. Τότε γιατί δεν καταλαβαίνεις πως δεν ήταν πρόστιχος? Απλώς εσύ ήσουν ανόητος. Δεν σου μένει τίποτα άλλο από το να είσαι μελαγχολικός για μια εβδομάδα. Είναι αρκετή νομίζω για μια αληθινή μελαγχολία. Μια εβδομάδα φτάνει και περισσεύει. Εντάξει, γιαγιά. Μου φτάνει μια εβδομάδα. Φρέντερικ, είσαι νηστικός. Έλα να πας, σου έχω ετοιμάσει ένα δίσκο. Έλα, Φρέντερικ, πάμε. Πάμε, Σοφή. Ελπίζω, Κάρη, να μην ανακατευτείς αυτή τη φορά. Πάω πάνω να ξεκουραστώ για λίγη ώρα. Ούτε και αυτή η λύση δεν μ' αρέσει, Κόνστανς. Εγώ δεν καταλαβαίνω τι πάτε να κάνετε. Μήπως εγώ καταλαβαίνω? Μα γιατί τον θελήσατε αυτό το γάμο? Πάω κι εγώ απάνω. Έλα, Κάρη, μη μ' αφήνεις. Είναι ωραία βραδιά. Θες να σε πάω βαρκάδα? Καληνύχτα, Νίκ. Κάρη, μη φεύγεις. Νιώθω πολύ μοναξιά. Εγώ δεν θα σ' άφηνα να ένιωθω ζυμώνη. Κάρη, μείνε, πού πας? Καληνύχτα, Νίκ. Κόνστανς, Κόνστανς, γιατί να μην θέλω να κοιμηθώ μαζί σου, Δεν ξέρω το γιατί. Μην μιλάς έτσι. Είσαι πολύ μεθυσμένος. Να, ορίστε, θύμωσε πάλι. Έλα. Θες να σου τραγουδήσω ένα ανανούρισμα, Πες μου, τι θέλεις, Νίκ, πήγαινε να κοιμηθείς. Θα θαλάσσωσαι σήμερα. Όχι, δεν πάω. Είμαι πολύ μόνος. Ναι. Ποιος δεν γύρισε, Ρόζα? Α, ναι. Περίμενε μια στιγμή. Νίκ, η Ρόζα Γκρίξ θέλει να σου μιλήσει. Έχει πάλι άλλα βάσανα? Θα της μιλήσεις, ναι ή όχι? Πες της πως είμαι απασχολημένος. Ρόζα, ο Νίκ είναι απασχολημένος. Ναι, έχει γίνει στουπί. Θα αφήσω ειδοποίηση στον άντρα σου. Τι? Λέει ότι είναι απόλυτη ανάγκη να σου μιλήσει. Εσένα θέλει να μιλήσει, όχι στον άντρα της. Έλα, πάρε το ακουστικό. Εγώ πάω στην κουζίνα, έχω δουλειά. Άκουσε, Ρόζα μου. Μη λες πως θέλεις εμένα στο τηλέφωνο και όχι τον άντρα σου. Δεν είναι σωστό, έτσι,
Ναι. Κάποτε είχα γνωρίσει μια γυναίκα που έπασχε από την καρδιά της και το χρώμα της ήταν περίφημο. Εσύ δεν πήγες στον γιατρό για να πιστέψεις τα λόγια του? Ναι, έχεις δίκιο. Λυπάμαι πολύ. Φαίνεται πως είναι κάτι σοβαρό και σου ζητάω συγγνώμη. Ναι, είσαι πολύ ευγενική. Ναι, πες στον αδελφό σου πως θέλω να μείνω σπίτι σου. Ναι, την Παρασκευή. Δεν μου λες, πόσο χρονών είναι η ανιψιά σου? Είναι αυτή που φοράει γρήκουσα δόντια? Όχι, δεν το γραφίζω. Θα τα πούμε. Είσαι πολύ καλή φίλη. Γεια σου. Καλώς τους. Πώς περάσατε? Στρατηγέ μου, μιλούσα με τη γυναίκα σας. Νίνα, τι έγινες, χάθηκες? Και εσύ, Νέντ? Μα τι, παρέα είσαστε? Πήγαμε εκδρομή στο Πες Κρίστιαν. Το αυτοκίνητο το έβαλες στο γκαράζ? Ναι, είναι εντάξει. Εσύ οδηγούσες, Νέντ? Δεν έπρεπε να οδηγεί ο Νέντ. Ο Νέντ τα κοπανάει. Εσύ το λες που σε το πει? Νέντ, έλα να πιούμε ένα ποτηράκι. Ευχαριστώ, δεν θέλω. Εσύ, στρατηγέ μου? Όχι, ευχαριστώ. Μα τι πάθατε? Γιατί δεν πίνετε ένα ποτηράκι για να μου κάνετε παρέα? Έμεινες ίδιος και παράλλακτος όπως ήσουν, Νίκ. Ομολογώ πως δεν το περίμενα. Τι πάει να πει αυτό? Νέντ, έλα πίσω και μην βγεις. Γύρνα πίσω, Νέντ. Άντε, στρατηγέ μου, θα το κατεβάσουμε το μπουκάλι. Πάλι τα ίδια. Στρατηγέ, πρέπει να σας πω κάτι. Η γυναίκα σας τηλεφώνησε, μα δεν ζήτησε εσάς. Πολύ φυσικό. Καληνύχτα σας, κυρία Ντένερη, και σας ευχαριστώ για την εκδρομή. Αύριο το πρωί θα σας μιλήσω, μη φύγετε. Ευχαριστώ για την πληροφορία. Καληνύχτα. Δεν χωρίσετε τη Ρόζα. Θα μείνετε μόνος και έρημος στη οικία σας. Αν τη γυναίκα μου της αρέσει να σας συμβουλεύετε, δικαίωμά της. Εγώ όμως δεν ζήτησα συμβουλές. Με συγχωρείτε, πέστε ότι δεν το είπα. Είναι τρομερό να μισεί κανείς τον εαυτό του. Ποιος κάνει αυτή τη βλακεία? Εγώ. Έλα κοντά μου, αγάπη μου. Έλα να μου πεις πως πέρασες. Μου λείψες. Είναι φοβερό να μισεί κανείς τον εαυτό του. Τι εννοείς, Νίνα? Πόσα χρόνια αποφεύγουμε αυτή την κουβέντα. Είναι ανάγκη να γίνει τώρα? Καλά, λοιπόν, ίσως να είναι αυτή η στιγμή. Πάνε 12 χρόνια που έχεις να τελειώσεις πορτρέτο. Δεν είναι τα λεφτά ο λόγος που θέλεις να κάνεις το πορτρέτο. Αρχίζεις ένα ανόητο φλερτ με την κυρία Γκρίξ. Δεν πάω στη Νέα Ορλεάνη. Άκουσε, Νίκ, δεν πρόκειται να κάτσω και να παρακολουθήσω και αυτό σου το φλερτ. Πάει, τελείωσε. Τηλεφώνησε και πες πως δεν μπορείς. Ξέρεις καλά πως θα τελειώσει και αυτό. Δεν είμαστε νέοι πια, Νίκ. Κάτι πρέπει να μας δίδάξει η ζωή. Αν δεν τέλειωνα τα πορτρέτα, είναι γιατί ήμουν σε θέση να ξέρω πως δεν άξιζε να τα τελειώσω. Όλα αυτά τα χρόνια δεν το κατάλαβες. Ποτέ δεν θα στο συγχωρέσω που μου μίλησες έτσι. Είσαι ερασιτέχνης. Αυτό είναι το κακό που σε δέρνει. Έχεις ταλέντο, μα είσαι ερασιτέχνης. Και σαν όλους τους ερασιτέχνες έχεις πάντα γερές δικαιολογίες για τα έργα που δεν τελειώνεις. Έτσι λοιπόν με έβλεπες όλα αυτά τα χρόνια? Ναι, έτσι. Τότε ήσουν πολύ ευγενικιά και μεγαλόψυχη να υποκρίνεσαι πως με πιστεύεις. Ευγενική, μεγαλόψυχη. Τι σημαίνει? Σ' αγαπούσα. Ναι, ευγενική και μεγαλόψυχη. Μα πρέπει να ξέρεις πως κι εγώ έχω κάποια μικρή ματαιοδοξία. Έχει άντρας που να ανέχεται να ζει με μια γυναίκα που δεν πιστεύει στο έργο του. Πρέπει να φύγεις, Νίνα, κι αύριο μάλιστα. Για πάντα. Ναι, φυσικά. Τώρα όμως αλλάξανε τα πράγματα. Θυμάσαι τι σου είπα εδώ και πολλά χρόνια? Τη 10η φορά που θα με προκαλέσεις θα είναι και η τελειωτική. Δεν θέλω να ξαναγυρίσεις ποτέ πια. Εντάξει, 10 φορές είναι πάρα πολλές. Σου υπόσχομαι πως αυτή τη φορά θα φύγω για πάντα. Θέλω να συγυρίσω πριν κοιμηθώ. Μην ανησυχείς για μένα, θεία Κόνστανς. Δεν το μπορώ, Σόφη. Μου φαίνεται πως πολλές φορές ανησυχείς για να μη σκέφτεσαι. Δεν αποκλείεται. Δεν θα σου ξαναπώ, Σόφη, πως θα νιώθω μοναξιά δίχως εσένα. Δεν την αντέχω άλλο τη μοναξιά. Η μοναξιά δεν είναι ευχάριστη. Και άμα παντρευτείς θα μείνω μόνη για πάντα. Εκτός πια αν ο Νέντ μ' αγαπούσε. Θέλω να με καταλάβεις, Σόφη. Καληνύχτα, παιδί μου. Κοιμήσου ήσυχα. Έλα να σε φιλήσω. Πες να κοιμηθείς. Και αύριο σηκωνόμαστε πρωί και συμμαζεύουμε. Καληνύχτα, θεία.
Κόνστανς! Τι σας έπιασε νυχιάτικα και ανάψατε όλα τα φώτα? Τι πάθατε? Εσύ είσαι Σόφη. Πού είναι η θεία σου? Θέλω να της μιλήσω. Τι κάνεις εκεί? Ετοιμάζομαι να πέσω να κοιμηθώ, κύριε Ντένερ. Δεν μου λες, θα ήθελες να το σκάσουμε μαζί για λίγες μέρες? Κανένας δεν θα τα περνούσαμε φίνα, Τράβα παραπέρα τα πόδια σου, πουλάκι μου. Είναι κοκαλιάρικα. Φέρε μου ένα πιω κάτι. Πάρτε το μπουκάλι και πηγαίνετε στο δωμάτιό σας, κύριε Ντένερ. Φέρε μου ένα πιωτό κι ας είναι φαρμάκι. Αμέσως. Έλα εδώ, γλύκα μου, έλα εδώ. Γιατί δεν με θέλεις, Είσαι ζόρικη, βλέπω. Καλά, δεν θα σου κρατήσω κακή, Είσαστε μεθυσμένος. Και εγώ είμαι πολύ κουρασμένη. Σας παρακαλώ, πηγαίνετε. Καλά, κοιμήσου, δεν θα σε πειράξω. Έτσι, μπράβο. Ξάπλωσε στο κρεβατάκι του σαν καλό κορίτσι. Η Σόφη διαβάζει. Τόσο πολύ σ' αρέσει το διάβασμα, Σόφη? Κάποτε διάβαζα κι εγώ ποίηματα. Θες να σε λούσω με σαμπάνια, Κάποτε γνώρισα μια γυναίκα που λουζόταν με σαμπάνια. Να σου χύσω λίγη σαμπάνια να δοκιμάσεις, Είδες? Έλα Σόφη μου, να δοκιμάσουμε πάλι, Για το όνομα του Θεού, μη θυμώνεις, Σόφη. Συγχαίρομαι τις γυναίκες που αρπάζονται, που είναι οξύθυμες. Τις βαρέθηκα πια, τις μπορώ διόλου. Όλοι οι άντρες συγχαίρονται τις οξύθυμες γυναίκες. Ειδικά μάλιστα άμα έχουν δίκιο. Σοφή, έλα να το σκάσουμε. Θα τα καταφέρω να σε ερωτευτώ, έλα, Σοφή. Δεν σας αντέχω πια, αφήστε με ήσυχη. Πες μου ότι δεν σ' αρέσω και θα σε αφήσω ήσυχη και δεν θα σε ξαναενοχλήσω ποτέ πια. Λοιπόν, δεν μου αρέσετε. Μπορεί να με μισούσανε. Μ' άρεσα πάντα. Αν δεν είχα καταλάβει πως με φλερτάρεις, θα είχα θυγεί. Μήπως σου βρίσκεται καμιά σπιρίνη? Φίλησέ με, Σόφη. Δώσε μου λίγη στοργή και θα φύγω αμέσως. Σόφη, σε παρακαλώ, λυπήσου. Θα φωνάξω τη γυναίκα σας. Φώναξε τη να γελάσουμε. Σόφη, η νύχτα είναι η δική μας. Έλα κοντά μου να με ζεστάνεις. Σ' αγαπάω, Σόφη. Σ' αγαπάω. Έλα να κοιμηθούμε, Σόφη. Έλα, ξάπλωσε πλάι μου, Τζούλη. Σήκω απάνω, κύριε Ντένερη. Θα σας βοηθήσω να ανεβείτε στην καμαρά σας. Σας παρακαλώ, σηκωθείτε. Έξω έχει. Πες στο Θεορό του ξενοδοχείου πως είμαι αδερφός σου. Θα φύγω, μη θυμώνεις. Είσαι τόσο νέα. Λυπήσουμε. Είμαι γέρος. Είμαι κουρασμένος. Πολύ κουρασμένος. Τζούλη. Σόφη, σ' άκουγα να πηγαίνω έρχεσαι στην κουζίνα από τα ξημερώματα. Τι σε έπιασε? Όσο γερνάω τόσο πιο λίγο κοιμάμαι. Και γίνομαι κι όλο πιο λέμαργη. Δεν χορταίνω ποτέ. Τι είναι αυτό? Κοιμάται ο κύριος Ντένερη. Πώς? Κοιμήθηκε εδώ? Ήτανε στουπί στο μεθύσι και αποκοιμήθηκε. Εδώ κοιμήθηκε όλη νύχτα? Μάλιστα, κυρία Έλλης. Σόφη, τρελάθηκες? Πέταξε το γρήγορα έξω από εδώ. Θα λυσάξουνε στο κοτσομπολιό. Κύριε Ντένερη, σηκωθείτε απάνω. Αμέσως. Αφήστε με, Τζούλη, αγάπη μου. Όλη τη νύχτα μιλούσε σε κάποια Τζούλη. Μήπως πρέπει να φωνάξω τη γυναίκα σας για να σας βρει τη Τζούλη? Ξυπνήστε, κύριε Ντένερη. Τα βλέπετε? Φύγε από εδώ. Πήγαινε στο μάτιό σου. Κύριε Ντένερη, σηκωθείτε αμέσως. Έξω από εδώ, γρήγορα. Σας παρακαλώ, κύριε Έλλης, μη μου φωνάζετε. Μα τι έγινε, με πήρε ο ύπνος? Μάλιστα, κύριε Ντένερη. Η σαμπάνια, αυτή η σαμπάνια είναι καταραμένο πιωτό. Μα πώς βρέθηκα εδώ? Συγχώρεσέ με, παιδί μου, δεν το ήθελα. Μα τι συμβαίνει? Σας πήρε ο ύπνος. Τι βλάκας που είμαι. Μήπως είπα τίποτα? Μήπως έκανα καμιά σαχλαμάρα? Πες μου, Σόφη. Φύγετε από εδώ, κύριε Ντένερη. Πηγαίνετε στο δωμάτιό σας. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, κύριε Έλλης, έχετε δίκιο. Λυπάμαι πολύ, Σόφη. Θα σε ταλαιπώρησα, παιδί μου. Έξω από εδώ, γρήγορα. Έξω.
Νίκ, χαίρομαι που κατέβηκες τόσο νωρίς. Έχω πολλά να σου πω. Ναι, τι βλέπω. Εδώ κοιμήθηκες? Ωραία. Ίσως αυτό να επιδιώκατε, κύριε Ντένερη. Θέλετε εδώ τον καφέ σας? Ποιος σου είπε να φέρεις τον καφέ, Λέον? Ποιος να μου πει? Η Σάντι μου είπε πήγαινε γρήγορα τον καφέ του. Θέλω να πω ποιος σου είπε πως είναι εδώ κάτω ο κύριος Ντένερη. Ποιος μου είπε? Η δεσποινή Σόφη μου είπε να σερβίρω τους καφέδες. Πήγαινε τον καφέ στην τραπεζαρία. Θέλετε να έρθω να τακτοποιήσω τον τιβάνι δεσποινή Σόφη? Δεν είναι ανάγκη. Θα σε γυρίσει η κυρία Γκρίξ. Πάω να πιω τον καφέ μου. Εδώ κοιμήθηκες? Γύρισα πίσω και είχα απόλυτη ανάγκη να με συμβουλεύσεις. Ρόζα, σε παρακαλώ, πήγαινε έξω. Σε παρακαλώ, θέλω να μιλήσω με τη Σόφη. Νίκ, περιμένω να μου δώσεις εξηγήσεις. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις τίποτα. Δεν σε κατακρίνω, Νίκ. Ξέρω πως θα έχεις να δώσεις κάποια σοβαρή εξήγηση. Σε παρακαλώ, Νίκ, πες μου τι συνέβη και τότε δεν θα σου θυμώσω. Τι είναι αυτά που λες? Τι ανακατεύεσαι? Πήγαινα πάνω, Ρόζα. Πήγαινα πάνω, Ρόζα. Ωραίος τρόπος. Εγώ σκοτώθηκα να σου πάρω την παραγγελία για το πορτρέτο. Πήγα στο γιατρό όπως εσύ με συμβούλευσες. Φυσικά δεν θα είχα πάει πουθενά αν ήξερα τι γινόταν εδώ μέσα. Και έρχομαι και σε βρίσκω να... Με πρόσβαλες και διάλεξες μάλιστα την πιο ακατάλληλη περίσταση. Νίκ, σε παρακαλώ, πήγαινε στο παράθυρο και κοίταξε έξω, εκεί απέναντι. Βλέπεις, η οικογένεια Κάρτερ έχει 3 πρωινούς επισκέπτες. Οι αδερφές Κάρτερ διασκεδάζουν κανονικά. Αυτό το σπίτι, Νίκ, δεν φτιάχτηκε για να χαζεύουν οι γείτονες. Μα είναι τόσο σοβαρό? Πώς είναι δυνατόν? Ναι, είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Ο κύριος Ντένερη κατέβηκε κάτω για να βρει κάποιον να κουβεντιάσει. Με βρήκε εδώ, μου απάγγειλε ποίηματα, μου μίλησε για τις κοτούρες του, προσπάθησε να με φιλήσει. Δεν ήταν βέβαιος για το πώς με λένε και με φώναξε Τζούλη. Στο τέλος αποκοιμήθηκε τόσο βαριά που δεν μπορούσα να το κουνήσω από τη θέση μου. Μέθησε. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα μέρη της γης. Και στην πατρίδα μου, όπως και στη δική σας. Κοιτάξτε τη Σόφη. Η ψυχραιμία της είναι καταπληκτική. Στρώνει το κρεβάτι εντελώς αδιάφορη, σαν να τη συμβαίνει κάθε βράδυ κάτι παρόμοιο. Τι γυρεύεις εδώ, Ρόζα? Κάθομαι και σκέφτομαι πως κανένας άντρας δεν πάει να το ρίξει στον ύπνο στην κάμαρα μιας κοπέλας αν δεν του δώσει εκείνη το δικαίωμα. Δεν καταλαβαίνω γιατί τα βάζετε με τον Νίκ. Ξέρετε πολύ καλά πως ένα σοβαρό κορίτσι θα έμπηγε τις φωνές. Πώς μιλάς έτσι? Ποιος σου έδωσε αυτό το δικαίωμα? Να σηκωθείς να φύγεις από εδώ μέσα, σήμερα κιόλας. Θα ζητήσω συγγνώμη από τον στρατηγό και θα του δώσω εξηγήσεις. Πολύ καλά. Άλλωστε θα έφευγα οπωσδήποτε απόψε. Άμα βγει η αλήθεια στη φόρα θα πάψετε να μου έχετε θυμό. Τι κουρασμένη που είμαι. Μήπως θα μπορούσατε να μου στείλετε το πρωινό στο κρεβάτι μου? Ο γιατρός μου είπε πως δεν κάνει να κουράζομαι. Καλημέρα, Νέντ. Τα άμαθες? Καλημέρα σας. Πώς δεν τα άμαθα? Ας πηγαίνω. Ναι, τι να κάνουμε? Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα. Γεια σου, Σόφη. Κύριε Νέντ, θα ήθελα να ξέρω τι συνέπειες θα έχει για μένα αυτό το επεισόδιο. Είσαι αρκετά μεγάλη για να καταλαβαίνεις. Δεν είσαι πια μικρό παιδί. Θέλω τη γνώμη του κυρίου Νέντ. Ξέρω τι θέλεις να μάθεις. Η οικογένεια Έλλης είναι πολύ δυνατή. Αυτούς δεν τους κουτσομπολεύουν στα φωναχτά. Δεν θα σε κουτσομπολέψουν εσένα, ούτε θα τολμήσουν να ακούσουν αυτά που θα θελήσουν να τους πούν. Γι' αυτό μπορεί να είσαι ήσυχη, εντελώς ήσυχη. Δηλαδή αυτό είναι όλο? Αυτό και τίποτα παραπάνω. Η κυρία Έλλης έχει χαλάσει τον κόσμο μέσα για να φάει το πρωινό της. Η Σάντι περιμένει οδηγίες στην κουζίνα. Έχουμε γίνει ανάστατοι σήμερα. Πες τη Σάντι έφτασε. Λέον, γιατί φοράς καπέλο? Καίει ο ήλιος. Μέσα στο σπίτι κάνει δροσιά. Βγάλε το καπέλο σου. Έχεις καιρό να κουτσομπολέψεις μετά το ηλιοβασίλεμα. Πάμε στην κουζίνα. Έλα. Ναι, εσύ με καταλαβαίνεις. Δεν φαντάστηκα ποτέ πως θα γινόταν τέτοιο κακό. Μα για πες μου, τι έπαθε η Κόνστανς? Από γεροντοκορισμό ταράχτηκε τόσο πολύ, είναι πραγματικά δυσάρεστη αυτή η ιστορία. Εσύ δεν θα γεράσεις ποτέ. Πάω να πιω τον καφέ μου και να δω τι γίνεται μέσα στην τραπεζαρία. Για πού το έβαλες πρωί-πρωί? Η κυρία μου είπε να πάω τις βαλίτσες της στο σταθμό. Φεύγει με το τρένο των 9:30. Νομίζετε πως προσπαθώ να σας τον δικαιολογήσω, Νίνα? Βέβαια έκανε μια περισκεψία. Μα εσείς είσαστε η γυναίκα του κόσμου και έχετε κατανόηση. Ξέρετε άλλωστε πως φέρνονται τα κοριτσόπουλα άμα δουνε μεθυσμένον άντρα. Και επίσης σε διαβεβαιώνω πως όταν τους είδα σήμερα το πρωί δεν τις έδειχνε κανένα ενδιαφέρον, Νίνα. Κυρία Γκρίξ, έχω μια ιδιοτροπία. Δεν μ' αρέσει να με φωνάζουν με το μικρό μου όνομα το πρωί. Δεν θα έπρεπε να επιτρέπετε στον εαυτό σας τέτοιους σνομπισμούς, αγαπητή μου. Λέον, μπορείς να μου φέρεις το δίσκο με το πρωινό στο δωμάτιό μου? Νίνα,
Νίνα, στορκίζομαι, δεν κοιμήθηκα μαζί της. Σε πιστεύω, αγάπη μου. Δεν της αρέσει της κοπέλας. Μπορείς να με εκδικηθείς με οποιοδήποτε τρόπο σου αρέσει. Μα όχι τώρα. Μην με παρατάς, Νίνα. Μην με παρατήσεις ποτέ, Νίνα. Έλα πίσω κοντά μου, Νίνα, χωρίς ντροπή. Επειδή με αγαπάς, Νίνα. Κάνε ακόμα λίγο υπομονή, αγάπη μου. Γερνάω και πολύ γρήγορα θα κουραστώ. Ποτέ δεν μου έχεις πει πως γερνάς. Ναι, γερνάω. Το καράβι φεύγει την άλλη εβδομάδα από τη Νέα Υόρκη. Πάμε να φύγουμε. Θα το διασκεδάσουμε. Νίνα, πες μου πως είμαστε πάλι μαζί και ότι είσαι ευτυχισμένη. Πες μου το, Νίνα, πες μου το. Είμαι ευτυχισμένη. Νίνα, δεν θα σου ξαναφύγω ποτέ πια. Βαρέθηκα τους παλιούς μου φίλους. Είναι πολύ πληκτικοί και η ζωή τους είναι αδιανή, χωρίς περιεχόμενο. Η δική μας ζωή είναι πολύ διαφορετική. Ας μπορούσαμε τουλάχιστον να κάνουμε κάτι για αυτό το κορίτσι. Να την παίρνουμε μαζί μας για ένα διάστημα, ώσπου να σταματήσει το κουτσομπολιό. Δεν βλέπω να την παίρνουμε μαζί. Έλα τώρα, ξέρεις γιατί το λέω. Ξέρω γιατί το λες και δεν θα την πάρουμε μαζί. Φαίνεται πως δεν μπορούμε να την βοηθήσουμε. Αχ, Νίνα, δεν νιώθω καλά. Ήπιες πολύ χτες το βράδυ. Να ήταν μόνο αυτό. Πονάει και ο λαιμός μου. Η πλάτη μου. Έλα, αγάπη μου. Έλα, πάμε να μην χάσουμε το τρένο. Θα φύγεις μόνος σου με το τρένο. Εγώ θα μείνω εδώ, να δω τι θα μπορέσω να κάνω. Άλλωστε αυτό θέλεις κι εσύ. Πήγαινε, Νίκ, ίσως να είναι καλύτερα έτσι. Αν δεν με ένιωθες τόσο πολύ, δεν θα σε δυσαρεστούσε ο εαυτός σου τόσο πολύ. Είσαι καταπληκτική. Σε θαυμάζω που παραλαμβάνεις εσύ αυτές τις φασαρίες. Έχω συνηθίσει. Δεν είναι αλήθεια? Δεν μας έχει ξανασυμβεί κάτι τέτοιο? Νίκη, πάντα συγχύζεσαι ότι η πέμπτη φορά έχει ορισμένες παραλλαγές από την Τετάρτη και από τη Δεύτερη. Φυσικά κάτι τέτοιο δεν τους έχει ξανασυμβεί εδώ μέσα. Βλέπεις, η Κόρα είχε πλούσιο άντρα και η Σίλβια έψαχνε για άντρα. Και αυτό το σπίτι δεν είναι σαν το ξενοδοχείο στην Αντίμπ, όπως η Σόφη δεν είναι πλούσια Αιγυπτία. Και αυτή τη φορά δεν έσπασε στην ομοπλάτη σου. Ούτε είμαστε στα 1928. Σήμερα είναι η μέρα σου, Νίνα. Μα μην με βασανίζεις, σε παρακαλώ, μην με βασανίζεις. Κράτησέ με ή παράτησέ με, αλλά μην με βασανίζεις. Καλά, δίκιο έχεις. Πήγαινε, αγάπη μου. Με το να μείνεις εδώ δεν θα ωφελήσεις κανέναν. Μα ούτε η δική σου παραμονή θα ωφελήσει σε τίποτα. Ίσως όμως... Πότε θα έρθεις, Νίνα? Θα σου πω εγώ τι θα κάνεις. Λοιπόν, θα πάρεις το αμάξι και θα πας στο Μομπίλ. Εκεί θα κατέβω κι εγώ από το τρένο και θα σε περιμένω στο Mobile House. Και από εκεί γυρίζουμε με το αμάξι παρέα, έτσι. Κάπου εκεί στο Μομπίλ θέλω να μείνω για λίγες ώρες. Δεν αμφιβάλλω. Εμάς μας χρειάζεται μια ολόκληρη εβδομάδα ξεκούραση. Τι είναι τώρα? Σε αγαπώ, Νίνα, και θα περάσουμε πολύ ωραία μαζί. Καλή επιτυχία, γλύκα μου, και σε ευχαριστώ. Εσύ θα τους φέρεις βόλτα, δεν είσαι σαν και εμένα. Λοιπόν, στο καράβι θα παίρνουμε όλα μας τα γεύματα στο κρεβάτι. Άκου, αν μπορέσεις, φέρουμε και το πορτρέτο. Μπορώ να το τελειώσω τώρα. Κοίταξε να καταφέρεις να πάρεις μαζί σου και το παλιό. Μπορεί και να στο πουλήσει η πόντα. Άκου, σκέψου όπως σου αρέσει. Έτσι είμαι εγώ. Σ' αγαπώ και μ' αγαπάς. Και έτσι θα περάσουμε τη ζωή μας, Νίνα. Μ' αγαπάς και σ' αγαπώ. Και έτσι θα περάσουμε τη ζωή μας. Λέων, μπορώ να πάρω το πρωινό μου στο τζαμωτό? Αμέσως. Θα ειδοποιήσω τον Λέων να σας το φέρει. Κωνστανς, εσύ είσαι? Λυπάμαι πάρα πολύ. Κι εγώ. Δεν βρίσκω λόγια για να σου πω. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Να στείλω στον Νίκα πάνω το πρωινό του? Όχι, δεν είναι ανάγκη. Πού είναι η Σόφη? Θα τη στείλω αμέσως. Μην είστε τόσο επίσημη, Μις Κόνστανς. Δεν το κάνω επίτηδες, Φρέντερικ? Κυρία Έλλης, κανονικά θα έπρεπε να κρατάω μια πινακίδα που να γράφει πως ο άντρας μου σας ζητάει συγγνώμη. Συμπαθητική γυναίκα. Της κάνει μάλλον δύσκολη τη ζωή. Δεν το νομίζω. Μητάρα, μην ξεχάσεις τι σου είπα. Σόφη, πρέπει να σου πω κάτι πολύ βιαστικό. Δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω, μα είμαι πολύ ευχαριστημένος που συνέβη αυτή η ανοησία. Κάπως ήρθες πιο κοντά μου. Δεν ξέρω πώς. Πρέπει να με πιστέψεις, γιατί δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Τώρα πρέπει να γίνει κάτι. Θα διαλέξεις εσύ. Φρέντερικ, έγινα αιτιάθελά μου να σε κουτσομπολεύει άσχημα ο κόσμος. Πρέπει να κουβεντιάσουμε τώρα. Δεν υπάρχει κανείς λόγος να ξαναμιλήσουμε για αυτή την κωμική ιστορία. Και εσύ πρέπει να γελάς στο αστείο επεισόδιο. Εγώ το βρίσκω αστείο, μα κανείς άλλος δεν το βρίσκει. Όπως δεν υπάρχει άνθρωπος στη Νέα Ορλεάνη που θα συμφωνήσει μαζί μου. Δεν είναι έτσι, κυρία Έλλης? Εγώ νομίζω πως πρέπει να έρθεις μαζί μας, Σόφη, και αμέσως μάλιστα. Θα είναι καλύτερα να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση όλοι μαζί. Άντε, Σόφη, τρέχα να ετοιμάσεις τη βαλίτσα σου. Είναι πολύ ωραία μέρα για να ταξιδεύει κανείς με αυτοκίνητο. Και αν δεν αργήσουμε να φύγουμε, θα πάμε στην πόλη. Και ας μην ξαναμιλήσουμε πια για αυτό το θέμα. Όχι, θα έκανα μεγάλο λάθος αν έφευγα τώρα. Θα νομίζουνε πως ντρέπομαι. Κι εγώ κι εσείς για μένα. Δεν πρέπει να φύγω μαζί σας απόψε κατά κανέναν τρόπο. Θα μείνω εδώ και θα αντιμετωπίσω την κατάσταση. Εντάξει. Είσαι πολύ λογική. Η μητέρα και η γιαγιά θα φύγουν και εγώ θα μείνω μαζί σου. Όχι.
Εσύ δεν πρέπει να μείνεις. Όλοι στη γειτονιά ξέρουν πως σχεδίαζες να φύγεις. Θα ενεργήσουμε σαν να μην συνέβη και τίποτα. Και αν γίνει έτσι και δεν δείξουμε πως την αγορηθήκαμε, θα ξεχαστούν όλα πολύ γρήγορα. Πίστεψε με, Φρέντερικ. Ξέρεις πως λέω πάντα την αλήθεια. Όλα πρέπει να γίνουν σαν να μην δώσαμε καμιά σημασία. Πέστε του κι εσείς, κυρία Έλλης. Τώρα πια ανήκει στην οικογένειά μας, Σόφη. Δεν θέλουμε να σας αφήσουμε και εσένα και την Κόνστανς. Είναι καλύτερα να έρθετε μαζί μας. Δεν θα το θελήσει, το ξέρετε καλά. Είσαστε πάρα πολύ καλοί και οι δυο σας. Μα το ξέρετε πως έτσι είναι το σωστό. Δεν έχει καμιά σημασία αν έρθω μια εβδομάδα αργότερα ή νωρίτερα. Φρέντρικ, μου είπες πως θα πρέπει να γελάω για αυτή την ιστορία. Μη σε νοιάζει. Και δεν με πειράζει καθόλου να μείνω εδώ. Αντίο, Σόφη, και θα σε περιμένω. Φαίνεται πως όλοι σας ξέρετε καλύτερα από μένα ποιο είναι το σωστό. Αυτό είναι αλήθεια. Τότε να ξανάρθουμε το Σαββατοκύριακο. Τι λες? Να έρθετε. Είσαι πολύ καλό παιδί, Φρέντερικ. Και εσύ είσαι πολύ καλή που το πιστεύεις. Γιαγιά, είμαι πολύ ευτυχισμένος. Καλά κάνεις. Σόφη. Ναι. Η Κάρη σου ζήτησε να έρθει μαζί μας. Ναι. Κακό σημάδι. Ο Φρέντερικ σου μίλησε με την καρδιά του. Η Κάρη δεν θα τον αφήσει να παντρευτεί ποτέ. Και δεν θα το πει κιόλας πως αυτή ήταν η αιτία. Άλλωστε και αυτή ξεγελάστηκε πριν από χρόνια. Εγώ δεν μπορώ πια να βοηθήσω την κατάσταση. Ίσως όμως και να μην το επιθυμώ πια. Είναι πολύ αργά, έτσι νομίζω. Τέλος πάντων, μην τον κρίνεις πολύ αυστηρά τον καημένο το Φρέντερικ. Όχι, κυρία Έλλης. Δεν θα τον κατακρίνω. Θα του στείλω μάλιστα ένα γράμμα. Έτσι, μπράβο, παιδί μου. Μην χαραμίσεις τον εαυτό σου δίχως κανένα λόγο. Πρέπει να τον λυπάσαι το Φρέντερικ. Είναι καλό παιδί. Μα δεν είναι τίποτα. Έτσι ήταν και ο πατέρας του. Και τα άλλα μου παιδιά. Και εγώ η ίδια μας, σε άλλη μορφή. Λοιπόν, αν βρεθεί καμιά ευκαιρία, έλα να με βρεις καμιά φορά. Πώς κάθεσαι έτσι αμαρμαρωμένη, Σόφη? Η Κάρη μου είπε πως θα πας να τους βρεις σε καμιά 20 μέρες. Χαίρομαι γι' αυτό. Γιατί δεν πας στο δωμάτιό σου να ξαπλώσεις? Η Νίνα είναι στη βεράντα. Θα την παρακαλέσω να φύγουνε σήμερα κιόλας. Και οι Γκρίτς θα φύγουνε. Και θα μείνουμε οι δυο όμως ολομόναχες. Δεν θα πάω στη Νέα Ορλεάνη. Και δεν θα παντρευτώ το Φρέντερικ. Μα η Κάρη μου είπε πως... Αυτή τη στιγμή η Κάρη πιστεύει πως θέλει να με παντρευτεί ο Φρέντερικ. Μα ύστερα από λίγο καιρό δεν θα με θέλει. Θα ήθελα να θύμωνα ή να μου προξενούσε έκπληξη η απόφασή σου. Μα δεν λυπάμαι που δεν θα γίνει αυτός ο γάμος. Ένας γάμος δίχως έρωτα είναι... Ναι. Δεν πρέπει να αισθάνεσαι άσχημα, είτε να πιστέψεις πως μειώνεσαι. Όχι, διόλου. Είμαι πολύ ευχαριστημένη, μα πάρα πολύ. Καλύτερα που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Θα βγει σε καλό, θα δεις. Μόλις φύγουν όλοι θα κάνουμε κι εμείς ένα ταξιδάκι. Έχω πολλά χρόνια να πάω στο Μέμφις. Ξέρεις κάτι? Μπορεί και να το νοικιάσουμε είτε να το πουλήσουμε το σπίτι. Αν θέλουμε δηλαδή. Θα πάρουμε τα χρήματα και θα πάμε όπου μας αρέσει. Θα δεις, Χρυσή μου, θα περάσουμε πολύ ωραία. Ναι, θεία Κόνστανς. Ναι. Πάω στην κουζίνα να φέρω για το μεσημεριανό φαγητό. Εσύ κάτσε να ξεκουραστείς, Χρυσό μου. Κυρία Ντένερη, είσαστε στη βεράντα? Ναι, έπαιρνα λίγο αέρα. Κυρία Ντένερη, άμα είσαστε στα κέφια σας, γίνεστε αυτόματα πάρα πολύ όμορφοι. Νομίζεις πως είμαι στα κέφια μου σήμερα το πρωί? Ναι, είμαι βέβαιη. Συμφιλιωθήκατε πολύ ωραία με τον κύριο Ντένερη. Ναι, έτσι νομίζω κι εγώ. Χαίρομαι πολύ για σας. Είναι πάλι όλα όπως πριν και έτσι θα είναι πάντα. Μήπως μπορώ να μιλήσω για λίγο σε εσάς και στον κύριο Ντένερη? Σόφη, αν μπορώ, παιδί μου, να κάνω κάτι. Ο Νίκ έφυγε. Εγώ σκέφτηκα πως θα ήταν καλύτερο για όλους μας. Η θεία μου θα λυπηθεί πάρα πολύ. Σόφη, παιδί μου, είναι περιττό να σου πω το πόσο στενοχωρέθηκα. Πες μου, τι μπορώ να κάνω για σένα? Μπορείτε να μου δώσετε $5,000, κυρία Ντένερη. Ενώ αμερικανικά δολάρια. Εξευτελίστηκα με το χειρότερο τρόπο. Ένα κορίτσι δεν συνέρχεται εύκολα μετά από ένα τέτοιο ρεζίλεμα. Έχασα ή θα χάσω τον αραβωνιαστικό μου, που μου ήταν πολύ αγαπητός. Δεν μπορώ να ξαναπάω στο σχολείο που ήμουνα πολύ ευτυχισμένη με τις συμμαθήτριές μου. Η θεία μου είναι σε πολύ δύσκολη θέση και σύμφωνα με την νοοτροπία της και τον τρόπο που ζει, νιώθει ντροπιασμένη. Και σαν να μην έφτανε αυτό, θα με έχει στην πλάτη της για πολλά χρόνια μετά από αυτή τη φασαρία. Είμαι ελεεινά δυστυχισμένη, κυρία Ντένερη. Καταστράφηκα. Σας παρακαλώ, μη με κοροϊδεύετε. Πρέπει να σου είμαι ευγνώμων που αστιεύεσαι. Κάνετε λάθος. Σοβαρό λόγο.
Αλήθεια? Σόφη, παραδέχομαι πως είναι ένα δυσάρεστο και ανόητο γεγονός και δεν θέλω με αυτό να πω πως δεν έχει σημασία. Μα δεν νομίζεις ότι τα δραματοποίησα? Δεν σας είπα πως εγώ προσωπικά το βλέπω έτσι. Μα εδώ όλοι οι άνθρωποι σε τούτη την πόλη έτσι θα το αντιληφθούν. Γιατί είναι ο τρόπος που αντιλαμβάνονται τη ζωή. Έτσι έχουν συνηθίσει να δαλοποιούν το κάθε τι. Το ίδιο συμβαίνει και στην πατρίδα? Όχι, κυρία Ντένερη, κάνετε λάθος. Εννοείται πως συμβαίνει το ίδιο και στις Βρυξέλλες, στον κύκλο σας. Στην τάξη τη δική μου, στον τόπο μου. Δεν είναι έτσι όπως νομίζετε. Αντίχει να πάρει ο ύπνος ένα μεθυσμένο σε ένα φτωχόσπιτο σαν το δικό μου, και συμβαίνει αυτό σίγουρα κάθε Σαββατόβραδο, δεν θα μείνει ποτέ μόνος με ένα αθώο κορίτσι. Γιατί τα κορίτσια της ηλικίας μου δεν είναι τόσο αθώα. Και επειδή η οικογένεια του κοριτσιού δεν κοιμάται στο ίδιο δωμάτιο, για τον απλούστατο λόγο ότι θα είναι και το μοναδικό για όλη την οικογένεια. Τα πράγματα είναι ολότελα διαφορετικά κανονισμένα από το πώς ζείτε εσείς στη δική σας κοινωνική τάξη. Εσείς δεν έχετε ένα δωμάτιο, έχετε πολλά. Γι' αυτό και έχετε περισσότερους μπελάδες. Το κατάλαβα το μάθημα. Μα γιατί θέλεις $5,000? Θέλω να γυρίσω στην πατρίδα μου. Τότε θα στα δώσω με μεγάλη ευχαρίστηση. Πιο πολύ από ό,τι φαντάζεσαι. Ναι, το ξέρω. Δεν θα το δεχθώ σαν γενεοδορία από μέρους σας, για να σας ευχαριστήσω. Ας πούμε πως είναι αμοιβή με μέσο τον εκβιασμό. Άμα παίρνεις χρήματα με εκβιασμό, δεν νιώθεις καμιά ευγνωμοσύνη, ούτε ταπεινώνεσαι πως δέχεσαι ελεημοσύνη από φιλανθρωπία. Εκβιασμό? Μάλιστα, κυρία μου. Θα μου δώσετε $5,000. Αλλιώς θα πω ότι ο κύριος Ντένερη με αποπλάνησε χτες το βράδυ. Είσαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα το πρωί, κυρία Ντένερη. Μα Σόφη, τι παιδί που είσαι. Δεν είναι ανάγκη να μιλάς με τέτοιο τρόπο. Ήθελα να σας προειδοποιήσω πως δεν θα δεχόμουν την καλοσύνη σας, ούτε κανενός είδους χατήρι από εσάς. Είσαι σκληρό κορίτσι. Δεν νομίζετε πως λέμε τους ανθρώπους σκληρούς, άμα δεν μας επιτρέπουν να τους ξεγελάσουν? Δεν προσπάθησα να σε ξεγελάσω. Πώς προσπαθήσατε. Θέλετε να παίξετε το ρόλο της κυρίας που μένει πίσω για να ξοφλήσει έντιμα και σκόπιμα τις υποχρεώσεις της, που φεύγει όπως θα σας έχει τύχει πολλές φορές στη ζωή σας για να συμφιλιωθεί με τον άντρα της. Πώς να συνεχίζατε τη ζωή σας εσείς και ο κύριος Ντένερη, αν δεν σας τύχαιναν περιστατικά σαν εμένα? Εγώ σας έδωσα την ευκαιρία να περάσετε ένα δεύτερο ή 20ο μήνα του μέλτος. Μήπως μου έβγαλες όλο αυτό το λόγο για να ανεβάσεις την τιμή? Η συμφωνία είναι συμφωνία, ακόμα και όταν είναι εκβιαστική. Και πώς θα τα κανονίσουμε? Κύριε Νέντ, να, ο κύριος Κρόσμαν θα μας πει τι θα κάνουμε. Θέλω να εξαργυρώσω μια επιταγή. Είναι σεβαστό ποσό. Μπορείτε να εγγυηθείτε, κύριε Κρόσμαν? Είναι πολύ εύκολο. Η τράπεζα είναι στη γωνία, 2 βήματα από εδώ. Θέλετε να έρθω μαζί, κυρία Ντένερη? Ξέρεις, νομίζω πως είναι φρονιμότερο να μην έρθεις μαζί. Εσύ και εγώ να εξαργυρώσουμε επιταγή στην τράπεζα και σήμερα το πρωί μάλιστα θα μπορούσαν να νομίσουν πως σε πληρώνω και ότι μου έκανες εκβιασμό. Θα γυρίσω στο σπίτι μου, στην πατρίδα μου, κύριε Νέντ. Μπράβο, καλά κάνεις. Τουλάχιστον ελπίζω να είναι έτσι. Πάντως είναι η καλύτερη λύση. Καλημέρα, Σόφη. Μα είπαμε καλημέρα το πρωί, κυρία Γκρίξ. Μα για μένα ήταν κάτι σαν εφιάλτης. Σαν να πέρασε τουλάχιστον ένας χρόνος. Μα 2 φορές παρακάλεσα να μου φέρουν το πρωινό μου στο κρεβάτι και κανείς δεν μου έδωσε σημασία. Και ο γιατρός μου σύστησε να παίρνω στο κρεβάτι το πρωινό. Πάω να σας το φέρω. Όχι, εσύ, Σόφη, φτάνουν οι σκοτούρες σου. Απορώ πως είναι δυνατόν να έχει κανείς μας όρεξη για φαΐ. Σε έψαχνα από το πρωί, Μπεν. Πού ήσουνα? Ξέρεις πολύ καλά, Ρόζα, που ήμουν. Αυτό μας έλειπε τώρα, να τηλεφωνάμε και στους τάβλους. Τα άλογα δεν ήσουνα? Έκανες υπασία. Ω, Μπεν, εγώ τους βρήκα μαζί. Μα δεν ξέρεις τι σου λέω, Τα άκουσα όλα. Δεν είναι τρομερό? Όχι και τόσο. Απογοήτευσε φοβερά αυτός ο άνθρωπος. Καθόμουν στο κρεβάτι μου και σκεφτόμουν. Δηλαδή, σκεφτόμουν τον Νικ Ντένερη. Λυπάμαι που σε απογοήτευσε. Ξέρεις, Μπεν, έφτασα στο συμπέρασμα πως δεν ξέρω να κρίνω τους ανθρώπους. Και πιο πολύ τους άντρες, αυτούς που πέφτω έξω. Λοιπόν, τι αποφασίσατε με τον Χένρι? Πριν πάω στον Χέρι, πήγα στον γιατρό Wills. Ξέρεις, δεν δέχεται ασθενή στην Κυριακή. Αν πάρει πάνω από $100, δέχεται. Ποτέ σου δεν συμπάθησε στο Howard Wills. Είναι ο καλύτερος άνθρωπος στο Νότο. Ξέρεις, δεν πήγε εκδρομή για χάρη μου. Μόνο ένας άνθρωπος διάσημος σαν κι αυτόν μπορεί να έχει μετρέσει έτσι τα φανερά. Δεν θέλω να μου πεις για τον Wills. Έλα στο θέμα. Τι αποφασίσατε με τον Χένρι? Ήμουνα χάλια.
Έχω πόνους πολύ συχνά το καλοκαίρι. Ήξερα τι είχα από το 1934, τότε που με είχε εξετάσει εκείνος ο στρατιωτικός γιατρός. Μα δεν έλεγα τίποτα, δεν ήθελα να... Η καρδιά μου δεν είναι καλά. Πάσχω από σοβαρή καρδιακή πάθηση. Αυτά τα κόλπα, Ρόζα. Αυτό που κάνεις είναι απέσιο. Δεν είναι κόλπο. Ο Γουίλ σου έγραψε και γράμμα. Πόσα σου πήρε ο Γουίλς? Δεν το αγόρασα, Μπεν. Ούτε ο Χένρι δεν θα μπορούσε να το αγοράσει. Καλά. Για πες μου τότε, τι έχεις? Τι να σου πω. Το ξέραμε και οι δυο από χρόνια. Μόνο που δεν το ξέρα πως είναι τόσο σοβαρή η κατάστασή μου. Ή μπορεί και να μην ήθελα να το καταλάβω. Λυπάμαι πολύ. Το ξέρω. Ήσουν πάντα ο καλύτερος μου φίλος. Μπεν, φοβάμαι. Δεν έχω κανέναν. Δεν είμαι νέα πια. Και έχω τρομάξει. Είμαι πολύ φοβισμένη. Μα δεν πρέπει. Ο Γουίλς μου είπε πως αν προσέξω δεν αποκλείεται να είμαι καλύτερα στην υγεία μου σε ένα χρόνο. Μπεν, σε παρακαλώ, μείνε κοντά μου για ένα χρόνο, μόνο ένα. Να σου ορκιστώ που θέλεις. Πίστεψέ με, σου λέω την αλήθεια. Και θα σου δώσω το διαζύγιο του χρόνου δίχως καμιά συζήτηση. Θα πάω και θα υπογράψω ήσυχα, δίχως να βγάλω ούτε μια λέξη. Βοήθησέ με, Μπεν, τώρα, σε παρακαλώ. Φοβάμαι τόσο πολύ. Μπεν, βοήθησέ με, σε παρακαλώ. Ξέρω ότι σου ζητώ πολλά. Ένας χρόνος είναι πάρα πολύ. Καλά, ας μην ξαναμιλήσουμε γι' αυτό. Θα κάνουμε ό,τι πρέπει. Είδατε τη Σόφη? Νομίζω πως είναι στην κουζίνα. Σκληρό χτύπημα για το καημένο το παιδί. Μπορεί και να μην είναι έτσι. Δεν ξέρω. Τι έχετε? Τρέμουνε τα χέρια μου. Μα τι πάθετε? Τη χειρότερη αρρώστια. Πάει, χάθηκα. Δεν υπάρχει πια ο Μπένζαμιν Γκρίξ. Μα αυτό είναι. Τώρα το ανακαλύψατε? Ναι, σήμερα, πριν από λίγο. Μπράβο, είσαστε ακόμα νέος. Σπατάλησα τον εαυτό μου, Κρόσμαν. Αυτό κάνουν οι άνθρωποι σαν εμάς. Αυτό δεν με ωφελεί, Κρόσμαν. Οι άνθρωποι σαν εμάς δεν κάνουν τίποτα για τον εαυτό τους. Αφήνουν αυτή τη δουλειά για τους άλλους. Δεν είχα το δικαίωμα να αφήσω στους άλλους αυτή την πρωτοβουλία, κι όμως έγινε. Ποια είναι η παρηγοριά μου που δεν έγινα πιο χρήσιμος από τον Έλλης, τον Τούκερμαν, τον Ντένερι ή τον... Πες το, δεν με πειράζει. Ή τον... Λέω ότι εσύ σπατάλησες τελειματικά τον εαυτό σου. Είναι καλύτερα έτσι? Καλύτερα, χειρότερα. Το μόνο που ξέρω είναι πως αλλάζει η κατάσταση. Μα εγώ δεν εννοώ μόνο τη Ρόζα και εμένα. Καταλαβαίνετε? Ναι, βέβαια. Δεν είμαι καν βέβαιος αν δεν μου ήρθε βολικά κιόλας η ιατρική γνωμάτευση. Ίσως και να με ευκόλυνε να παραιτηθώ από τα σχέδιά μου. Και δεν συμπαθώ καθόλου τη Ρόζα. Και όσο περνάει ο καιρός τόσο λιγότερο θα τη συμπαθώ. Στρατηγέ μου, να με συγχωρείτε που αργήσαμε να σερβίρουμε το πρωινό της Ρόζας. Μου διέφυγε εντελώς. Η Σόφη θα βοηθήσει τη Ρόζα να μαζέψει τα πράγματά της. Σόφη, πήγαινε απάνω. Μην νομίζετε πως είμαι αφιλόξενη, μα μια και θα φεύγατε αύριο. Είμαι πολύ κουρασμένη και να με συγχωρείτε, μα είσαστε παλιός φίλος και με καταλαβαίνετε. Ναι. Σόφη, πήγαινε το δίστο με το πρωινό της Ρόζας. Όχι, αφήστε, θα της πάω εγώ το πρωινό. Σόφη, με παρακάλεσε να σου δώσω αυτό το φάκελο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Νέντ. Μπα, έχετε μυστικά? Έχουμε και εμείς τα μυστικά μας. Ναι, έχουμε. Το μίσησα απόψε αυτό το σπίτι, Νέντ. Φεύγουμε. Όχι, εσύ μη φύγεις. Αν σε παρακαλώ. Θα μείνω μερικές μέρες. Ο Νίκ είπε πως δεν θα ξανάρθεις εδώ του χρόνου το καλοκαίρι. Έτσι είναι, το είπες? Είναι και αυτό ένα από τα ψέματα του Νίκ? Θα φύγεις? Γιατί, Νέντ? Αυτή η απόφασή μου είναι άσχετη από σένα, Κόνστας. Μα πιστεύω πως θα είναι καλύτερα έτσι. Είναι ανόητο να περνάω 2 εβδομάδες το χρόνο εδώ και να ζω μια ζωή που δεν μου ανήκει. Είναι πολύ αξιοπρεπής αυτή η ζωή για μένα. Δεν ξέρεις με τι λαχτάρα σε περιμένω κάθε καλοκαίρι, Νέντ. Πού είναι ο Νίκ? Δεν τον είδα. Θα ήθελα να φύγουν. Φύγανε κιόλας. Δίχως να με αποχαιρετήσει.
Με τον ίδιο τρόπο που έφυγε και τότε. Δεν σου έχω πει αυτό. Είχαμε συμφωνήσει να συναντηθούμε για να φάμε μαζί το βράδυ. Μα δεν ήρθε. Δίχως καμιά προειδοποίηση μπαρκάρισε στο βαπόρι και έφυγε. Δεν το είπα σε κανέναν. Τι κουτί που ήμουνα. Να κάθομαι και να περιμένω όλα αυτά τα χρόνια ένα ανθρωπάκι της Συφοράς που το φανταζόμουν σαν ήρωα. Αυτός δεν προσπάθησε να σου παρουσιαστεί ποτέ σαν ήρωας. Ούτε ήταν ανάγκη να περάσουν 20 χρόνια για να ανακαλύψει το χαρακτήρα. Ναι, ναι. Σε αυτό έχεις δίκιο. Δεν φταίει σε αυτό. Μα για πες μου, έτσι είμαι όπως με έχει σε αυτό το πορτρέτο? Είσαι πολύ καλή. Έλα να ρίξεις μια ματιά. Όχι, δεν θέλω να το δω. Φαίνομαι πολύ μεγαλύτερη από όσο νόμιζα. Και το ύφος μου είναι θλιβερό. Δεν είναι καθόλου χαρούμενο. Φαίνεται πως είμαι μάλλον θλιβερή παρά χαρούμενη. Θέλω να σου πω κάτι, Νέτ. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο. Θα με συγχωρέσεις? Θα σε συγχωρέσω. Γιατί? Να, που χάθηκαν έτσι τόσα χρόνια, που δεν ήξερα τι νιώθω για σένα ή δεν ήθελα να το καταλάβω. Νέτ, Νέτ, θα με ήθελες τώρα? Τι μου είπες? Θα ήθελες να με παντρευτείς? Ζω μόνο σε ένα δωμάτιο. Πάω στη δουλειά μου και περνάει έτσι η μέρα μου ώσπου να βραδιάσει. Εγώ ζω τη νύχτα. Άλλοτε διασκέδαζα τα βράδια. Μα τώρα περνάω τις νύχτες μου στα μπαρ. Και σε κάθε μπαρ είναι περίπου τα ίδια πρόσωπα. Και άμα βαρεθώ γυρίζω στο δωμάτιό μου ή σε κανένα άλλο δωμάτιο. Γιατί δεν έχει πια καμιά σημασία που θα κοιμηθώ. Πριν λίγα χρόνια περνούσα εβδομάδες ολόκληρες διαβάζοντας, μόνος μου. Μα δεν το μπορώ πια. Διάβαζα τα βράδια, Κώστανς, και μου έκανε πολύ καλό. Εγώ δεν διαβάζω. 2 φορές το χρόνο έκοβα το πιωτό. Μα τώρα πια δεν με νοιάζει. Και όλα αυτά τα χρόνια έλεγα μέσα μου πως άμα αγαπούσες θα ήταν όλα διαφορετικά στη ζωή μου. Θα ήμουν ωφέλιμος και στον εαυτό μου και στους γύρω μου. Το έλεγα διαρκώς στον εαυτό μου. Ήθελα να το πιστεύω. Ο Γκρίγκς έχει δίκιο. Σπατάλησα τον εαυτό μου και ήθελα να τον σπαταλήσω. Φαίνεται πως το ήθελα. Γι' αυτό έκανα μια ολόκληρη ζωή. Και δεν μ' αγαπάς πια, Νέτ? Όχι, Κωνσταντς, δεν σε αγαπώ πια. Ας φάμε μαζί το βράδυ οι δυο μας. Και έπειτα, αν σου κάνει κέφι, θες να πάμε στον κινηματογράφο? Τι λες? 10 χρόνια είχα μια απασχόληση να προσέχω τι γίνεται στις καρδιές των ανθρώπων. Δεν πρόσεχα ποτέ τι απασχόλησε τη δική μου καρδιά. Αν σου δώσα να καταλάβεις, αθελά μου, πως είμαι ακόμα ερωτευμένος, λυπάμαι πολύ. Συγχώρεσέ με. Συγχώρεσέ με που ξεγέλασα εσένα και τον ίδιο μου τον εαυτό. Κι όμως ποτέ δεν συμπάθησα στους ψεύτες. Και πιο πολύ από όλους αυτούς που λένε ψέματα στον εαυτό τους. Δεν πειράζει, Χρυσέ μου. Δεν πειράζει. Όλοι μας λέμε ψέματα για να ξεγελάμε τον εαυτό μας. Όλοι μας. Στο θέατρο της Κυριακής ακούσατε το έργο της Λίλιαν Χέλμαν, «Ο φθινοπορεινός κήπος». Έλαβαν μέρος με τη σειρά που τους ακούσατε οι καλλιτέχνες: Μαργαρίτα Λαμπρινού ως Ρόζα, Κρινιό Παπά, κυρία Έλλης, Σταύρος Ξενίδης, στρατηγός Μπεν, Νότης Περιάλης, Κρόσμαν, Λουίζα Ποδηματά, Κάρι, Θεοφάνης Χινάς, Φρέντερικ,
Αντιγόνη Βαλάχου, Σόφη. Βάσο Μεταξά, Κόνστανς. Ανδρέας Ζησιμάτος, Νίκ Ντένερη. Μέρη Λελοπούλου, Νίνα Ντένερη. Μαρία Μπονέλου, καμαριέρα, και Χρήστος Τσάγκας, υπηρέτης Λεόν. Μετάφρασης και ραδιοφωνική προσαρμογή Δέσπος Διαμαντίδου. Μουσική επιμέλεια Έλλης Σολομονίδου. Ρύθμιση ήχου Νίτσας Λουγγί. Ραδιοσκηνοθεσία Μινά Χριστίδη.